Δανίας και υπήκοοι του βασιλιά της. Ωράκε, ο Θεός μαζί σου. Χαιρετούμε. Χαιρετούμε. Λοιπόν, φάνηκε πάλι απόψε αυτό το πράγμα. Δεν είδα τίποτα. Δεν θα φανεί. Βιάζεσαι. Και άκου, χθες τη νύχτα, όταν εκείνο το άστρο του βορρά σκαρφάλωσε στο μέρος του ουρανού που τώρα με το φέκος του φωτίζει. Εμείς οι τρεις, ενώ χτυπούσε η ώρα 1, άτο, σαν να έρχεται με τη μορφή του πεθαμένου βασιλιά μας, ίδιος. Ποιος είσαι εσύ που σου φεντερίζεσαι την ώρα αυτή της νύχτας και το σχήμα πολέμου που μου προφυλάσσε με μεγαλή μου, που είχε κάποτε ο νεκρός Δανός. Το πρόσβαλες, τραβιέται, φεύγει, στάσου. Τώρα τι λες, Ουράτιε, ταράχτηκες, χλώμιασες, τρέμεις. Είναι παράξενο κι έτσι, με αυτή την όψη, άλλες 2 φορές την ίδια ώρα την νεκρή της νύχτας, αέρας εμφανίσαμε μπροστά μας. Το πράγμα αυτό προϊονίζεται κάποιο κακό στο κράτος. Γιατί είναι όλος ο λαός στο πόδι, άγρυπνος κάθε νύχτα στη σκοπιά. Γιατί χύνουν το μπρούτσο σε κανόνια και φέρνουν από τις ξένες αγορές εφόδια και σύνορα. Τον πεθαμένο βασιλιά μας, Άμλετ, είχε καλέσει σε μονομαχία ο βασιλιάς της Νορβηγίας, Φόρτιμπρας. Ο Άμλετ σκότωσε τον Φόρτιμπρας και εκείνος, όπως είχαν συμφωνήσει με τη ζωή του, εκχώρησε στον νικητή και όλα τα εδάφη που κατήχε. Τώρα, ο νεότερος ο Φόρτιμπρας πήρε και μανία, ακράτητος, οργώνει την Νορβηγία ως πέρα και μαζεύει αδίστακτους καρδιούς για να πάρει πίσω με τη βία τα εδάφη που έχασε ο πατέρας του. Γι' αυτό, από άκρο εις άκρο, βασιλεύει τόση σπουδή και ταραχή στη χώρα. Και να γιατί αυτή η δυσίωνη μορφή περνάει πάνω πλήρη από μπροστά μας και μοιάζει τόσο με το βασιλιά που ήταν και είναι η ρίζα του πολέμου. Έρχεται πάλι. Θα πω μπροστά του για να διαφωνήσει. Στάσου, οποτασία! Αν ανοίξεις φωνή, αν ανοίξεις λόγο ανθρώπου, μίλησέ μου. Αν βλέπεις τα μελούμενα και ξέρεις κάποιο κακό που θα συμβεί στη χώρα, να το μάθει, ίσως να αποφύγει, πες το. Αν έχεις άδικα μιλήσει και κρύψεις τις αγρός της γης στα σπράχνα, κάνεις στα τηλέφωνα, όπως λένε, νεκρείς στον άλλο κόσμο να μεταλλαγέσαι. Μίλα, στάσου και μίλα.
γιατί να ανακαλούμε αυτόν χωρίς να δεσμονούμε εμάς. Γι' αυτό την άλλα αδερφή μας, τώρα βασίλισσά μας και συμπληρονόμου του δοξασμένου κράτους μας, εμείς την κάθε γυναίκα μας. Κι ας ήταν σαν αυτό είναι κάπως η χαρά μας. Μια να γελούν τα μάτια, μια να κλέβουν. Τώρα στα υπόλοιπα. Ο νέος Φόρτιμπρας, είτε διότι μας υποτιμά, είτε γιατί μετά το θάνατο του ακριβού μας αδερφού πιστεύει πως το κράτος μας διαλύεται και έχει απομείνει ξέφρα από αμπέλη, σίγουρα αυτούς του μόνιρα εξουσίας. Και μας παρενοχλεί με απαιτήσεις να του παραδοθούν όλα τα εδάφη που πήρε από τον πατέρα του απολύτως νόμιμα ο γενναίος αδερφός μας. Συντάξαμε λοιπόν μια επιστολή στο βασιλιά της Λαϊκίας, θείο του νέου Φόρτιμπρας, που καθώς είναι κανάκητος και γέρος δεν γνωρίζει τις βλέψεις του ανεψιού του και ζητάμε να καταστήλει κάθε περαιτέρω κινητοποίηση στο κράτος του. Γι' αυτό και στέλνουμε σαν πρεσβευτή μας σε σένα, αγαπητέ μας. Να μεταφέρει στον κύριο βασιλέα τα σέλφη μας χωρίς δικαιοδοσία για διαπραγμάτευση μαζί του άλλοι, από ό,τι γράφω εκεί, κατά περίπτωση. Δικό σας και σε αυτό σ' όλα. Στο καλό. Και τώρα εσύ. Λαέτη, είχες πει για κάποια χάρη, ποια είναι αυτή η Λαέτη. Τι θα ήθελες που δεν σου το προσφέρω χωρίς να το ζητάς. Όπως ο νους με την καρδιά, το χέρι με το στόμα, ίδια δεν μένει να το φύσει ο θρόνος της Δανίας και ο πατέρας σου. Την άδεια της μεγαλειότητάς σας με έχει στρέψει στη Γαλλία. Από όπου γύρισα εδώ με όλη μου την καρδιά για να παρευρεθώ ως όφυλα στην τελετή της θέσης σας. Μα τώρα η σκέψη μου και υπόθυμα μου κλείνουν ξανά προς τη Γαλλία και μαζί μου προσπέφτουν και ζητούν την άδειά σας. Τι λέει ο πατέρας σου Πεγκρίνη, τι λέει ο Πολώνιος. Την έγκριση του την απέσπασε με τελειότατε αργά και επίμονα, ώστε στο τέλος εγώ επισφράγισα. Δηλαδή, αυτή είναι η καπισούρα. Πάρε τη στα χέρια σου και ξόδεψε τη. Και τώρα, ανεψιά μου, Άμπετ, γεια μου, Στο γένος κοντινός, στο ήθος ξένος. Ακόμη σε βαραίνει η συνεδριά. Καθόλου έχω γίνει ο γιος του ίδιου. Βγάλε μου πάνω σου τη μαύρη νύχτα, γλυκιά μου Άμπετ. Βγάλε τη και δες λίγο το βασιλιά σαν θείο σου. Ως πότε θα έχεις το βλέμμα σου χειμωμένο να ψάχνεις τον πατέρα σου στο χώμα. Είναι κοινό, το ξέρεις, ό,τι ζει πρέπει και να πεθάνει. Να περάσει από τη φύση στην αθανασία. Είναι κοινό, κυρία, πράγματι. Αφού λοιπόν είναι κοινό, γιατί μοιάζει σαν να αφορά μόνο εσένα. Μοιάζει, κυρία, όχι μοιάζει, είναι. Εγώ δεν ξέρω που μοιάζει. Δεν αρκεί η ρωσιλία μου φύγες του πέντους, τα δάκρυα που πρέπει να υποτάνουν το ύφος, το περίβικο και όλα τα άλλα δεν αρκούν για να δείξουν όπως τα αλήθεια είναι. Όλα αυτά πράγματι μοιάζουν. Όλα αυτά μπορεί να θέλει κάποιος να τα παραστήσει. Αυτό που εγώ έχω μέσα μου σπαράζει, δεν γίνεται τον πόνο και δεν μοιάζει. Έχασε και ο πατέρας σου, πατέρα, και εκείνος πάλι έχασε το δικό του. Αυτή η επιμονή στο πένθος είναι βέβαιο πείσμα, άνανδρη οδύνη και ανυπακοή στο θείο νόμο. Δείχνει ψυχή πολύ αδύναμη, πνεύμα ανεμάτιστο, χολό και απίθαρχο, ντροπή. Διώξε πια αυτό το μάτι ελευθερινό και δέξουμε στο νου σου σαν πατέρα. Κι ας ανακοινωθεί ότι από τούδε είσαι για μας διάδοχος του θρόνου. Και όλη την αγάπη που χαρίζει στο γιο του ένας πατέρας στοργικός την απονέμω εγώ αν μην ρωτήσει σε σένα. Τώρα, το σχέδιό σου να γυρίσεις πίσω στη Βιτανβέργη, στις σπουδές σου, μας βρίσκει εντελώς αντίθετος. Γι'
Ποιο και γιο μας. Άμλετ. Κάνεις τη μητέρα σου να σε παρακαλεί αδελφός. Μην με παρακαλώ. Μην πας στην τελευταία. Θα κάνω ό,τι μπορώ για να ακούσω σε εσάς, κυρία. Επιτέλους, να μια όμορφη απάντηση. Αυτή η πρόθυμη συμμόρφωση του Άμλετ μου άνοιξε την καρδιά μου. Γιορτάζω απόψε.
καθώς οι τρεις φυσικοί μας σύντροφοι φιλούσαν στη σκοπιά την ίδια ώρα στα μαύρα γέλιωνα σάνταχνα, το είδαν μπροστά τους. Μια μορφή σαν το πατέρα σου, αρωματωμένη από την κορυφή ως τα νύχια, παρουσιάζεται και παρελάβει αργά, σαν σε εκπομπή από μπροστά τους. 3 φορές έτσι πέρασε μπροστά στα έφθανα, παγιώνα το μάτια τους, το χέρι μου σχεδόν αγγίγενά σου. Τρέχοντας τότε το εμπιστεύτηκα και χθες τη νύχτα φύλαξα κι εγώ μαζί τους. Και όμως ακριβώς την ίδια ώρα, ίδιο στη μορφή, το φάντασμα εμφανίστηκε ξανά. Δεν του είδες? Του μίλησα εγώ και προχώρησε. Σε μια στιγμή φάνηκε να σηκώνει το κεφάλι και έκανε σαν να θέλει να μιλήσει με εκείνη τη στιγμή που τελειώς έκαναξε την καρδιά και που χωνάσω χάθηκε από μάτια μου. Άραξε μου. Και από το μέρος λέει, από το κεφάλι μέχρι τα πόδια. Α, δεν είδα το πρόσωπο του? Ναι, το είδαμε. Είχε το ίσο να σηκώνει. Πώς είδα? Βρίσκας? Στο πρόσωπο του έβλεπες μάλλον φλέξη, όχι λογική. Ο θυμός ήξανε. Το πέρα καθομένο πάνω σας. Συνέχεια έπρεπε να ανοιχτείς νέος. Πιθανότατα. Απόψε θα είναι εκεί, ίσως θα έρθει. Είναι απολύτως βέβαιος. Θα έρθει το πρόσωπο του αδού πατέρα μου να του μιλήσω ακόμα και να ανοίξει η κόλαση για να καταραχθεί. Απόψε θα είναι εκεί, ανάμεσα η 10 και 12, επάνω στη σκοπιά. Το πνεύμα του πατέρα μου στα όπλα. Κάτι άλλο συμβαίνει. Αγνάτα νύχτα τώρα. Όσο ησύχασε η ψυχή μου, θα βγουν στο φως πράγματα αδύνατα, θα σκρίνονται βαθιά στα τάρταρα.
από συζητήσεις στο αρχικό το χάρτη και χάσεις την καρδιά σου. Για να ανοίξεις τον άχαμοντό σου θησαυρό στην άκρατη κοινωνία του. Πρόσεχε, φιλιά. Φιλιά σου από την τυφλότητά σου. Να μην σε βρεις λίγο συμπόφος. Στην προηγήραση της ζωής μας, στην αλληλεγγύη καραγώνει μόλυνση, σύψη. Γι' αυτό πρόσεχε.
Είναι το πνεύμα του Πατέρα σου.
εξαρτησούν οι αμαρτίες της φθαρτής ζωής μου. Απαγορεύεται να πω κάποιος τα μυστικά της φυλακής μου, αλλιώς θα είχα να σου πω μια ιστορία. Θα έφτανε και η πιο απλή της λέξη να σφάξει την ψυχή σου, να παγώσει το αίμα σου στις φλέβες, να χυθούν τα μάτια σου από τις πόρτες τους σαν άστρα που ξεριζώνονται από τον ουρανό. Άκου λοιπόν, άκου, αν αγαπούσες τον δύστιχο πατέρα σου, Θεέ μου, να εκπληκτείς το φόνο, το μυαλό και φύσικο του φόνου, πιο μυαλό, παράξενο και φύσικο δεν έχει. Είπα για μένα πως πέθανα από το δάγκο μαφιάς, ενώ κοιμόμουν στον κήπο. Μ' αυτό το χαρακτηρισμένο ψέμα σφάχισαν τα αυτιά όλης της χώρας, ως γέο. Εσύ πρέπει να ξέρεις πως το φίδι που άκουσε τον πατέρα σου, τώρα φοράει το στέμα. Το ξέρα μέσα μου βαθιά, ο φίλος μου αυτός, ο έφηβος, ο αιμονίτης, με νου σατανικό γεμάτο φρόνο, υπόταξε στα λαϊκά του έσχη τον πόθο αυτής που ως τότε ήταν δίθεν ιερά εκβασίλισσά μου. Άλμπερτ, πως ξέρετε έτσι. Από μένα που η αγάπη μου όλη ήταν πλασμένη από τον αγνό όγκο του γάμου μας, να πέσει και να κυλιστεί με αυτόν τον άθλιο, που αν το συγκρίνεις όλες τις χάρες που είχα εγώ, είναι φτιάνος. Η αρετή ποτέ δεν θα εκδώσει. Πες μου το φιεστή ασέλγε στο ουρανό για να την προκαλέσει, ενώ η λαγνία, ακόμα και να κρατήσεις την αγκαλιά της άγγελο πλάμι, αφού χορτάσει και σπέσει ακλίνη, θα πάει να βρει βορρά μέσα στη βρώμα. Μα σήμερα πρέπει να πιεστώ. Άκου λοιπόν, την ώρα που κοιμόμουν αμέρινα το απόγευμα στον κήπο, παίρνει κρυφά το θείο σου, κρατώντας καταραμένο εκχύρισμα μαγείας που ευθρεύεται το αίμα του ανθρώπου και τη φρικτή του λέπρα χύνει όλη βαθιά μέσα στη σάπη για το θείο του. Και αυτό χορός σαν καρυδάκι περνάει παντού στους σπόρους του κορμιού μου, φουίζοντας σαν έκρηξη και κάτω το αίμα που γυρνάει καθαρό να κόβει μες στις φλέβες, να σχολιάζει και αμέσως γέμισε από το φουσκάλες μια κρούσταση χαμένη στο κορμί μου με λέπια όλο πίο σαν λεπτός κι έτσι στον ύπνο επάνω από χέρι αδερφικό στερήθηκα για πάντα ζωή, στένα, βασίλισσα, κομμένους επάνω στο ορθό της αμαρτίας έφυγα ανέτοιμος με όλα τα κρίματα στην κεφαλή μου. Αν έχεις μέσα σου αίσθημα ανθρώπου δεν παραδεχτείς,
πέρα του μυαλού μου. Να σε θυμάμαι πέρα από τις μάχες της μύης που θα σκίσω κάθε ανόητη καταγραφή, κάθε μορφή και σχήμα που η ζωή συμπήρα για τα χρόνια έχουν χαράξει. Μόνο η εντολή σου θα ζήσει στο βιβλίο του μυαλού μου, μονάδα αυτή ανώφυγη από κάθε προσοχή. Κάτι στη γυναίκα. Κακόγε, καταραμένε, αφήστε κακόγε, εσύ με το χαμόγελο σαν χείλη και να το σημειώσω αυτό, μπορείς να είσαι συνεχώς με το χαμόγελο, και να σε αγρίωσω. Τώρα στον νόμο, να με θυμάσαι. Πώς είσαι, κύριε, τι έγινε? Όλα θαυμάσια, έτσι μας, κύριε. Λοιπόν, απίστευτο, δεν το χωράω μόνο σου πει καρδιά του ανθρώπου. Όπως εσείς κουβέντα, έτσι, δεν υπάρχει κακούργος τυραννία που να μην είναι σκέτο κάθαρμα. Αυτό το ξέρω, δεν χρειαζόταν να έχει φάκας, πρέπει να σου πει σωστά. Γι' αυτό και εσείς τώρα να πάτε στο καλό. Τόσο αφορά το δύστιχο εμένα, εγώ θα πάω να τους ευχηθώ. Αυτά είναι τρέλες, παραλογισμοί. Λυπάμαι ειλικρινά να σας προσφάλω την ειλικρινά. Δεν είναι προσβολή, είναι και παρά είναι οράτη, μεγάλη μάλιστα. Όσο και αυτή την ορτασία εδώ, ένα σας λέω, το φάντασμα είναι γνήσιο, αρκεί. Και τώρα φίλοι που σας συγκεντεύω, ποτέ μην πείτε τι είδατε απόψε. Δεν θα το πούμε. Όχι, ορκιστείτε στην πίστη μου, ποτέ. Ούτε και εγώ στην πίστη. Ελάτε στη ζωή μου. Μα κύριε, μόλις ορκιστήκα. Σας είπα στη ζωή μου, ορκιστείτε. Μα την ημέρα και τη νύχτα που παράξενο και ξένο, που είναι αυτό. Τότε έξω το Σάββατα ξένος. Η γη και ο ουρανός οράδιε βήθουν από πράγματα που δεν μπορεί ούτε να ονειρευτεί η φιλοσοφία σου. Γι' αυτό ορκιστείτε. Ποτέ δεν θα μιλήσετε για ό,τι είδατε και ακούσατε εδώ. Ορκιστείτε. Ορκιζόμαστε. Ησύχασε βασανισμένο πνεύμα. Ο κόσμος εξανθρώθηκε κατάρα. Κατάρα που έπρεπε να γεννηθώ για να τον στερεώσω τώρα εγώ. Δώσ' του αυτά τα χρήματα και αυτό το γράμμα εδώ και θα τα φρόνιμο πριν τον επισκεφθείς. Θα έχει συλλέξει πληροφορίες για την διαγωγή του. Αυτό είχα κατά νου να κάνω, κύριε. Κοίτα και φρόντισε να μάθεις πρώτα τι σόλτα δεν βρίσκονται στο Παρίσι. Ποιοι είναι και πώς ζουνε, τέτοια μέσα που συχνάζουν και ποιος συναναστρέφονται και αν δεις ότι γνωρίζουν το δυο μου, πλησίασε κοντύτερα στο θέμα. Κάθε όπως το γνωρίζεις σαν μικρά, ας πούμε, ξέρω τον πατέρα του και κάτι φίλους του, τον ίδιο λίγο, δεν παρακολουθείς. Βεβαίως, κύριε. Τον ίδιο λίγο, ελάχιστα, ωστόσο, αν είναι αυτός που ξέρω, παρά είναι ζωηρός. Πού το κάνεις, πού το βρίσκεις. Βάλε να είναι μαζί σου. Όμως προς Θεού, όχι κάτι ιδέο, το εξυπηρετήσεις. Πρόσεξε. Έτσι χαρτιά, ας πούμε, κύριε. Και βρίσκει
ξενυχτά, δίνει, τσακώνεται και πάει και πόρτες, όπως ο Σίκη. Αυτό δεν τον εξευτελίζει. Όχι να προσέξεις πώς θα το σερβίρεις. Όχι ότι κολυμπάθει να σου πει κιόλας, κατάλαβες. Τα ένα του να κάνουν με τέχνη και εξέτα ώστε να μοιάζουν ατέλειες της ελευθερίας, λάμψη και ξέσπασμα μιας φλωτερής ψυχής. Μια αγριάδα στο ανήμερο αίμα, ό,τι μπορεί να πάθει κάθε νέος.
Guildenstern. Κάτι θα έχετε ακούσει για τον Άμλετ, τη μεταμόρφωσή του, έτσι τη λέω, καθώς ούτε το έξω ούτε το μέσα θυμίζουν καν τον άνθρωπο που ήταν. Αδύνατο να φανταστώ τι άλλο εκτός από τον πατέρα του το θάνατο τον έχει μέσα του διχάσει τόσο, που να μην ξέρει πια τον εαυτό του. Εσείς που μεγαλώσατε μαζί του και είστε κοντά στα χρόνια και τους τρόπους, μείνετε εδώ για λίγο στην αυλή μας. Κάντε παρέα, σύρτε εδώ σε γλέντια και έτσι όποτε βρίσκετε ευκαιρία μάθετε ό,τι μπορείτε. Τι είναι αυτό που εμείς δεν ξέρουμε και το πληγώνει και όταν αποκαλυφθεί θα είναι στο χέρι μας να το γιατρέψουμε. Αγαπητοί μας φίλοι, αν δεχτεί η ευγένειά σας θα μας ευνοήσει και οι ελπίδες μας δικαιωθούν, η επίσκεψή σας θα είναι αντάξια δώρων βασιλικής ευγνωμοσύνης. Θα υπακούσουμε ολόψυχα. Όλος ο εαυτός μας στη διάθεσή σας. Ευχαριστούμε Ρόζενκραντς και σένα καλέ μας Guildenstern. Ευχαριστούμε Guildenstern. Και σένα καλέ μας Ρόζενκραντς. Χαιρόμαστε και με την ησυχία μας θα απαντήσουμε. Στο μεταξύ, σε ευχαριστούμε για τους κόπους σου. Τέλος καλό, όλα καλά. Μεγαλειότατε και μεγαλειοτάτη. Να αναπτύξω εις βάθος τι εστί μεγαλειώτης, εις σέβας και καθήκον και γιατί η μέρα είναι μέρα, η νύχτα νύχτα και ο χρόνος δεν θα ήταν άλλο παρά σπατάλη μέρας, νύχτας, χρόνου. Γι' αυτό λοιπόν, αφού η συντομία είναι η ψυχή του λόγου, ο ευγενής ο Θεός είναι τρελός. Τρελό τον λέω, διότι πώς να ορίσεις τι είναι η τρέλα αυτή, αν δεν είναι απλώς να είσαι τρελός. Περισσότερη ουσία, με λιγότερη τέχνη. Δεχόμαστε πως είναι τρελός. Λοιπόν, πρέπει τώρα να ορίσουμε το αίτιο αυτού του αιτιατού. Με άλλα λόγια, το λόγο αυτού του παραλογισμού. Γιατί και αυτός πρέπει να έχει κάποιο λόγο. Προσέξτε, έχω μια κόρη, όσο την έχω δηλαδή, η οποία από αίσθηση του χρέους της, προσέξτε, μου έδωσε τούτο εδώ. Σας το διαβάζω. Προς την ευθέρεια και είδωλο της ψυχής μου, την πανέμορφη οφειλία, απέσια έκφραση, ιδέα, το πανέμορφη, την ιδέα έκφραση. Όμως ακούστε. Στο εξαίσιο λευκό της τύφος, αυτά εδώ και κλπ. Ο Άμλετ τις τα έγραψε αυτά. Καλή κυρία, υπομονή. Τα αστέρια πες πως δεν είναι φωτιά και ο ήλιος δεν γυρνά στον ουρανό. Η αλήθεια πες ότι είναι ψέμα, αλλά ποτέ μη πεις ότι δεν σ' αγαπώ. Γλυκιά μου οφειλία. Δεν τα πάω καλά με τα μέτρα και τις ρήμες, δεν έχω την τέχνη να μετρώ τους στεναγμούς μου, αλλά ότι σ' αγαπάω πάνω απ' όλα. Εσύ που είσαι πάνω απ' όλα πίστεψέ το, αντίο ο αιώνια δικό σου αγαπημένη, όσο αυτή η μηχανή θα είναι δική του, αύριο.
Αυτό που έδειξε τη χώρη μου, ως είχε χρέος, έχει μόνο αυτό, αλλά και τις προσπάθειες του όλης, να τη συνειδήσει, να την πλησιάσει, το πότε και το πού, και σε ποιο μέρος, όλα μου τα αποκάλυψε. Και αυτή πώς δέχτηκε τον ερωτά του? Είδες και πρόσαστα για μένα, αν όταν είδα αυτό τον έρωτα να ανοίγει τα φτερά του, εγώ είχα παίξει το μεσάζοντα. Η βουβαινόταν η συνείδησή μου και έβλεπα κάνοντας τα στραβά μάτια. Όχι, εγώ ενήργησα αμέσως. Ο Λόρδος Άμλετ είναι πριν είπα στη σήμα. Ξέχασέ το, δεν το γράφει το άσπρο σου. Και τη συνέστησα να κλείσει κάθε πόρτα ανάμεσά τους. Μην δέχεται μηνύματα, η δωράκια, ο μπερδεγένετο, και τότε αυτός, διωμένος μακριά της, για να μην μακρηγορώ, πέφτει στην πιο βαθιά μελαγχολία, δεν τρώει, δεν κοιμάται, εξαντλείται, λιώνει και αρχίζει ο νους του να γλιστρά για να κατρακυλήσει ως την τρέλα. Λες να είναι αυτό? Μπορεί. Ναι. Κόψτε αυτό από αυτό, εάν αυτό είναι αλλιώς. Πώς θα το βεβαιωθούμε απολύτως? Κάποτε ξέρετε, κάνει περίπατο εμπρέξω στο προάβλιο με τις ώρες. Πράγματι. Λοιπόν, μια τέτοια ώρα του απολάω εγώ την κόρη. Εμείς παραφυλάμε πίσω από τις κουρτίνες και παρακολουθούμε τη συνάντηση. Αν δεν την αγαπά και αν δεν είναι αυτός ο λόγος που έχασε το νου του, σίγουρος να μην είναι εγώ του κράτους αναχωριάτης και να σε αποκάλω. Ναι, θα το δοκιμάσουμε. Κοιτάξτε πως έρχεται ο φτωχός διαβάζοντας μέσα στη θλίψη. Θα το ψαρέψω λίγο. Πώς είναι ο καλός μου, Λόρδος Άμλετ? Καλά, δόξα τω Θεώ. Εμένα δεν γνωρίζετε, κυρία μου. Γιατί αν ο ήλιος γεμάει σχολίκια σε κουφάλι σκύλου, στην καλοφίλη της άρκα που σαπίζει, παίζει μια κόρη, όχι? Μην την αφήνεις να εκτίθεται στον ήλιο, τη σύλληψη είναι ευλογία, αλλά δεν ξέρεις πώς θα συλλάβει η κόρη σου. Όλους πήγες, κόρη μου. Τι νιώθετε, κύριε? Λέξεις. Να περιμένω πρόκειται. Συκοφαντίες, κύριε, αυτό είναι το κάθαραμα. Λέει ότι οι γέροι έχουν γκρίζα γένεια, το πρόσωπό τους είναι σταφυλιασμένο, από τα μάτια τρέχει η τσίμπλα σαν ρετσίνη, το μυαλό τους είναι λυψό και τα απίστια κάτισμα και έχουν κρεμάσει. Και μόνο ότι, κύριε, συμφωνώ με όλα αυτά, εντελώς και απολύτως, το θεωρώ λίγο απρεπές, αλλά γράφει με κιόλας. Γιατί και εσείς, κύριε, θα φτάνατε στα χρόνια μου, αν μπορούσατε να περπατήσετε προς τα πίσω, σαν τον Γκάγκρα. Όσο τρελά κι αν φαίνονται όλα αυτά, πώς βρει τη σύγκριση. Πάω αμέσως να σκαφιστώ έναν τρόπο να συναντηθούμε την κόρη μου. Κυρία μου, παίρνω την άδειά σας να αποσυρθώ. Τίποτε, κύριε, από όσα μπορείς να μου πάρεις, δεν θα αποχωριζόμουν πιο ευχαρίστως. Εκτός από τη ζωή μου. Εκτός από τη ζωή μου. Εκτός από τη ζωή μου. Τι πλήξη αυτή η ανόητη γέρη. Θα
Εδώ δεν είναι ο κόσμος όλος. Μια μεγάλη φυλάκη με πολλά κελιά, θαπάνους και μπουντούκια και Δανία είναι ένα από τα χειρότερα. Αλλιώς το βλέπουμε εμείς. Τότε για σας δεν είναι φυλακή. Τίποτα δεν είναι καλό ή κακό από μόνο τη σκέψη μας που κάνει να είναι. Για μένα είναι φυλακή. Τότε η φιλοδοξία σου την κάνει φυλακή, παρά είναι στενάχωρη για το μυαλό σου. Θα μπορούσαν να με κλείσουν σε ένα καλυβότσουβλο και να νιώθω βασιλιάς της απεραντοσύνης. Αν δεν έβλεπα κακά όνειρα. Τα όνειρα. Αυτά είναι ακριβώς η φιλοδοξία. Και η ουσία της φιλοδοξίας είναι μόνο η σκιά ενός ονείρου. Δεν είναι τίποτα άλλο τα όνειρα. Σκιές! Όπως στο όνομα της παλιάς φιλίας μας. Γιατί η κατεύθυνε συνόρη. Για να σε δούμε. Αν τον άμουν τίποτα άλλο. Τόσο φτωχός Ιτιάνος που είμαι, που λείπουν για τα ευχαριστώ και δεν σας κάλεσα. Μόνοι σας το θελήσατε. Ελάτε, λίγη ειλικρίνεια μεταξύ μας. Τι να πούμε, κυρία μου, ό,τι άλλο εκτός από την αλήθεια. Κάτι σαν νομολογία πλανάτε στο βλέποντας. Ο καλός μας βασιλιάς και η βασίλισσα. Αυτή σας κάλεσα. Γιατί δεν το κάνω, κυρία μου. Αυτό ακριβώς θέλω να μου πείτε. Σας εξοχύρω στα νεανικά μας χρόνια, στις οφειλές της άφθαρτης φιλίας μας. Σας κάλεσαν οι όσοι. Κυρία μου, ναι. Μας κάλεσαν. Και θα σας πω εγώ γιατί. Τον τελευταίο καιρό, χωρίς όμως να ξέρω το λόγο, έχω χάσει το κέφι μου και έχω παραιτηθεί εντελώς από κάθε συνηθισμένη μου ασχολία. Αλήθεια, τόσο βαραίνει μέσα μου η θλίψη, το θαυμάσιο αυτό οικοδόμημα, η γη, σε μένα μοιάζει σαν έρημη Χερσόνησος. Αυτός ο εξαίσιος θόλος, ο εθέρας, κοιτάξτε, αυτό το υπέρλαμπρο επάνω μας στερέωμα δεν είναι τίποτα στα μάτια μου παρά μια συγγραμμένη σύναξη από λιμώδεις υδρατμούς. Τι αρέσκει ότι μαθαίνει ο άνθρωπος, ευγενικό το πνεύμα του, άπειρα τα χαρίσματά του, η ψυχή του και τη μορφή και στο όλο ακρίβεται χάρη σ' ό,τι σκέφτεται άγγελος και σ' ό,τι κάνει Θεός. Κι όμως, τι μου λέει εμένα, η πεμπτουσία αυτή της σκόνης, όχι, ο άνθρωπος δεν μου δίνει καμιά χαρά. Ούτε ο άντρας, ούτε η γυναίκα κατάλαβα το πανελίδο. Κυρία μου, δεν μου πέρασε κάτι τέτοιο το κόμμα. Γιατί θα μου κέρδεσαι όταν είπα ότι ο άνθρωπος δεν του δίνει χαρά. Σκέφτηκα, κυρία μου, αφού ο άνθρωπος δεν σου δίνει χαρά, τι θηδονή υποδοχή επιφυλάσσεις στους υποκρίνους. Τους προσπεράσαμε στον δρόμο, έρχονται εδώ να μας προσφέρουν τις υπηρεσίες τους. Κύριοι, καλωσορίσατε στην Ελσινόρη. Όμως, ο πατέρας θείος μου και η μητέρα δουλειά μου πλανώνται. Σε τι, κυρία μου? Τρελός είμαι μόνο βόρεια-βορειοδυτικά. Όταν πέσα η φωτιάς, μπορώ να ξεχωρίσω το γεράκι από το μεροδιό. Κυρία μου, έχω μία εξαιρετικά στοιχεία μας από τους τοπίους. Οι ηθοποιοί είναι εδώ, κυρία μου. Σώπα! Καλύτερη ηθοποιοί στον κόσμο, όλα θα παίζουν. Τραγωδία, κομμωδία, ιστορικό δράμα, βουκολικό δράμα, κομιδίλιο, τραγωδία, τραγικό ιστορικό, ιστορικό κομμωδικό, από την πιο πιστή απόδοση ως το πιο ελεύθερο αυτοσχεδιασμό, είναι σε όλα απαράδεκτο. Ο Αγαμέμνονα χτύπησε αυτό που είχες. Χτύπησα που είχε κύμα. Πολύ ωραία και καλή που την αγαπάγε πολύ. Και τη συνέχεια την ξέρεις. Και με την ιστορία εκείνη έγινε ό,τι ήταν να γίνει. Παλιοί μου φίλοι, χαίρομαι που είστε καλά. Κάτι να ακούσουμε, αμέσως. Εμπρός, λίγους στίχους γεμάτους πάθος. Κάποτε θυμάμαι μου είχατε παίξει κάτι που ήταν έξοχο, καλογραμμένο, με αίσθηση κειμένου, αλλά και τέχνη. Ιδίως στο κομμάτι που ο Ενίας αφηγείται στην Πηδό το φόνο του Priάμου. Άρχισα από το στίχο που λέει «Ψημένος στη φωτιά και τη μανία, με ξεραμένο αίμα και τα μάτια σαν δάρβουν αναμένα, ο κολλασμένος Σπύρος το μέγα Príamo γυρεύει, το γέροντα γεννάχη και τον βρίσκει να μάχεται ανήμουρος τους έγκες. Ψηλός, σαν πύργος».
κεφάλι του Πριάμου, μετέωρο, παγώνει στον αέρα. Εκεί, σαν τύραννος, ζωγραφισμένος, εννοπίος άπρακτος, σαν ένας που στέλνει αποφάσιστος ανάμεσα στη θέληση να πράξει και στην πράξη. Όπως πρωτού ξεσπάσει η καταιγίδα, σωπαίνει ο ουρανός, οι άνεμοι του κόσμου κρατάνε την ανάσα τους και κάτω, σε όλη τη γη, πέφτει η σιωπή θανάτου. Μα ξαφνικά, τρομερή φροντί κρατάζει τον αέρα και ξεσκίζει τα πέτρα του ουρανού, έτσι και ο πύρος. Αφού δεν κόπησε, ξεσπάει το πάθος του για εκδίκηση. Κι ούτε οι κυκλοπές, όταν σφυριλάτουσαν το θώρακα του Άρη με όνειρα άτρωτο, δεν το τυπούσαν τόσο λαρύπητα όσο τα μασταγιές ψήφους του πύρου. Χτυπά το Πρίαμο. Αλλά είναι μακρύ, θα το στείλουμε στον Κορέα μαζί με τον Μούσικα. Συνέχισε, έλα, συνεκάβει. Και πώς είδα λοιπόν τη σκεπαστή βασίλισσα. Α, καλά, σκεπαστή βασίλισσα, καλά. Ξυπόλυτη, να τρέχει πάνω κάτω περίθρα από τα μάτια της, δακρύοντα πολεμό της πλόγες, στο κεφάλι εκεί που ήταν το στέμα κάτι ξέφια και γύρω από τις άσακες λαγόνες που πιστεύωσαν και ένας να έχει ρίξει την τρομαγμένη φράγοντας σε ένα που έλεγε. Ποιος είναι αυτό το φταίμα, χωρίς με λόγια μικρά με ένα το φρικτό κράτος που Θεό να καταραστεί. Και οι Θεοί οι ίδιοι να την βλέπουν σε θερινό θα ξεσπούσαν τα σπλάτα τους. Τα δάκρυα, τα τρέχουν σαν κομμάτια, στα πληρωμένα μάτια του ουρανού. Άναψε ακόμα και έχει δοκώσει. Παρακαλώ, Γιάννη, φτάνει. Ωραία. Το υπόλοιπο μου το απαγγέλισα την ώρα. Να σου πω καλέ μου φίλε, παίζεται ακόμα το φόνο του Γκονζάλου. Κοίτα καθόλου, ας το έβεσαι αύριο το βράδυ. Να σου πω, θα μπορούσες να αρχίσεις κάποιους στίχους που θα έγραφα εγώ για να τους παρεμβάλλεις. Σαφώς και θα μπορούσες, εγώ σε πληρώνω. Θαυμασία. Και τώρα, μόνος μου, τι μας καράζει, τι άθλιος χωριάτης είμαι εγώ. Αυτός εδώ ο θεατρίδος, σε ένα απλό τρικίνισμα της φαντασίας, τον ίσιο ενός πάθους, ξέρει πώς να πλάθει την ψυχή του, να της δίνει το σχήμα μιας ιδέας του μυαλού του και από τη δύναμή της να χρονιάζει, η φωνή του να σπάει, τα μάτια του να τρέχουν, να έχει όψη αλλοπανμένου κι όλος μαζί να αλλάζει και να παίρνει μορφή από την ιδέα του κι όλα αυτά για ένα τίποτα, για τη δεκάδη. Κι εγώ ελεηνός μου, ανέστητος, λουθρός με λάσπη στο μυαλό να λιώνω, να σέρνομαι σαν ονειροπαρμένος, να πνίγομαι χωρίς να βγάζω άχνα για ένα βασιλιά που λαιλάτισαν το στέμα του και τη γλυκιά ζωή του. Πόρμε, προδότη, πορωμένε, έκφυγε, αιμοβόρες, χρε, προδότη. Τι ζω είμαι εγώ και τι γενναίος να είμαι ο γιος ενός πατέρα αγαπημένου που τον δολοφόνησαν, κόλαση και ουρανός να με εξοφθούν, να εκδικηθώ το φόνο του κι εγώ το βάρος της καρδιάς μου να το αδειάζω με λόγια σαν πουτάνα και να βρίζω, να καταργέμαι σαν τζουλί, σαν πλήστρα. Ντροπή μου πια συχάθηκα εμπρός, που πήγε το μυαλό μου. Έχω ακούσει για αυτούς που κρύβουν κάποια ενοχή, πως κάποτε βλέποντας ένα έργο τόσο ταράζει την ψυχή τους το πάθος μιας σκηνής που ξαφνικά πετάγονται και εκεί μπροστά σε όλους ομολογούν ρητά το αίτημά τους. Θα βάλω αυτό το θείασο να παίξει κάτι σαν του πατέρα μου του φόνο, εκεί, μπροστά στο θείο μου. Εγώ θα τον κοιτώ στα μάτια, θα σκαλίσω βαθιά μέσα στην ίδια την ψυχή του. Λίγο να παίξουν ένα πνεύμα ή να κλονιάζει, εγώ ξέρω που πάω. Το πνεύμα που είδα μπορεί να ήταν
άνθρωπος παίρνει πολλές μορφές για να μας δελεάσει και πως είναι αδύναμος και μελαγχολικός και πιο ευάλωτος στη δύναμή του, με ξαπατάει για να με καταστρέψει. Χρειάζονται αποδείξεις πιο απτές. Στο θέατρο θα πιάσω την ψυχή του βασιλιά, αν είμαι ένοχη. Τόσο αποκρουστικές είναι για μένα οι πράξεις μου που κρύβονται στα ωραία φαμμένα λόγια μου. Να είσαι ή να μην είσαι. Να το άκρημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου. Να σε χτυπάει, να σε εξευτελίζει μία από πόσο και να υπομένεις ή να σε σηκωθείς. Να βάζεις τα όπλα ενάντια σε ένα πέργος δυνάμει και να τα πολεμήσεις ως το τέλος. Ο θάνατος, ο ύπνος, τίποτα άλλο. Και με έναν ύπνο, λες ότι γλιτώνεις τους πόνους της καρδιάς και τις χιλιάδες πληγές που είναι πλασμένες με τη σάρκα. Ο θάνατος, ο ύπνος. Και στον ύπνο μπορεί να ονειρευτείς. Εδώ είναι ο νόμος. Γιατί σε αυτόν τον ύπνο του θανάτου, τι όνειρα θα έρθουν όταν πια θα έχουμε από την άξια του πάνω μας το θλιβερό κουβάρι της θνητότητας. Να τη μας θάνατα. Και η σκέψη αυτή χαρίζει μια ζωή στη δυστυχία. Γιατί ποιος άλλος να τον φλεβάζουν και να τον σακατεύουν τα χρόνια. Ποιος θα υπέφερε την αδικία του ισχύου, το θράσος του εκκλημένου, τους πόνους του αληθού του έρωτα, τη χάβνωση του νόμου, την ανέδεια, τον ευθερισμό της εξουσίας. Ποιος άξιος δεν
τους χαρακτηρία ευθάντες για να τον ευθύνει κάθε αμάξιος όταν μπορούσε ο ίδιος να εξοφλήσει αυτόν τον κόσμο με μια δημιουργή ελπίδα. Ποιος θα το σήκωνε τέτοιο φορτίο, να ειδώνει, να βογγάρει κάτω από το βάρος μιας ζωής βαριεστημένης, εάν αυτός ο τρόμος για εκείνο το πέρανε του θανάτου, το μετά, τη χώρα την ανέβρεται, από όπου κανένας ταξιδιώτης δεν γυρίζει, δεν γίνονται αψαρδινός στην πούλησή μας και δεν μας έκανε να αποτιμάμε τα τωρινά μας βάσανα, παρά να φύγουμε από τους άγνωστά μας. Κι έτσι, η συνείδηση μας κάνει όλους μήλους. Κι έτσι, τη φυσική χρειά, τη λάμψη της απόφασης σκεπάζει η νοσηλής η άκουση του χασμού και έργα υψηλά, μεγάλα και σπουδαία, όταν βρεθούν μπροστά σε αυτή τη σκέψη, αναχαιτίζονται και χάνουν την ορμή τους, χωρίς να βαπτιστούν μέσα στην πράξη. Όμως σιωπή, η όμορφη οφειλία, μην φύγεις τις προσευχές σου, μυστική μου, εμού, το αματόλογο. Είσαι όμορφη. Τι θέλεις να πεις, κυρία μου? Ότι αν είσαι και τίμια και όμορφη, η τιμή σου οφείλει να μην επιτρέπει πολλά πάρετος στην ομορφιά σου. Υπάρχει καλύτερη συναναστροφή για την ομορφιά από την ιδιότητα. Και βέβαια, γιατί η δύναμη της ομορφιάς θα μεταμορφώσει την τιμή σε μαστροπό, προτού το στέλος της τιμής προλάβει να μεταπλάσει την ομορφιά και την εικόνα της. Ναι, κάποτε σ' αγάπησα. Ναι, αυτό με έκανες να πιστέψω. Κακώς με πίστεψες. Δεν έπρεπε. Μόση αρκεί κάτι μολιά σου με το προβατορικό έργο, ο καρπός του μένει ακόμα ζουμερός. Όχι, δεν σ' αγάπησα. Τόσο το χειρότερο. Γελάστηκα. Να πας εγώ ένα σπίτι, γιατί θα πρέπει να γεννάς με αυτούς.
Απλά λόγο τύχησαν εμένα να σέρνω διαμάχα σε γη και ουρανό. Απλή αναπτερώνες είμαστε όλοι. Μην πιστεύεις κανέναν μας σε μοναστήρι εμπρός. Πού είναι ο πατέρας σου? Θα το πληρώσουν μέσα, λοιπόν, για να μπορεί να παίζει το τηλήθιο μόνο στο σπίτι του και πουθενά άλλου. Αντίο. Τι ώρα να βοήθησε τον. Αλλά πρέπει οπωσδήποτε να παντρευτείς παρά έναν ηλίθιο. Όσοι έχουν τα μυαλά τους ξέρουν πολύ καλά τι τους φοράτε και τους κάνετε τέατα σε μοναστήρι μπρος. Και γρήγορα, αντίο. Ουράνιες δυνάμεις, επιτρέψτε τον. Τα έχω μάθει για τα βαπτίσματά σας. Ο Θεός σας έδωσε ένα πρόσωπο και εσείς φτιάχνετε άλλο και μικρύνεστε και στρογγυλίζεστε και χαρτεύεστε και τη λάχνια σας λέτε άγνοια. Πήγαινε, φτάνει, προσέτω. Με έχει τρελάνει. Και μάθε το. Δεν έχει άλλους γάμους. Τέρμα. Όσοι είναι ήδη μαντεμένοι θα ζήσουν όλοι εκτός από έναν. Οι υπόλοιποι θα μείνουν όπως είναι. Σε μοναστήρι. Δρόμο! Αυτό το υπέροχο μυαλό πώς ρήμαξε. Τα μάτια, η εφράδια, το ξύφος, πρίγκιπα, στρατιώτη, φιλοσόφο, ρόδο και προσδοκία του ωραίου κράτους μας, το πρότυπο των τρόπων, το θαύμα κάθε θαυμαστή, να πέσει τόσο. Κι εγώ, από όλες τις γυναίκες, η πιο θλιμμένη, η πιο δυστυχισμένη. Που ήπια μουσική από τα χείλη του, να ακούω αυτόν τον νου τον ηγεμόνα, το υπέροχο μυαλό του να τραυλίζει σαν να χτυπούν ξεκούρδιστες καμπάνες, να βλέπω το λαμπρό παράστημά του να το τσακίζει η τρέλα, αλίμονό μου. Ποιος θα με λυπηθεί εμένα εδώ, για αυτά που είδα, βλέπω και θα δω. Έρωτας, αν δεν θέλω να έχουν πάρει τα αισθήματά του, ούτε αυτά που δεν θυμίζουν οι παράφωνα και εσύ ήταν λίγο ασυνάρτητα. Κάτι βαθύ υπάρχει μέσα στην ψυχή του και από πάνω κάθεται αυτή η βαριά μελαγχολία και σκέφτεται. Σαν να το εποάζει και όταν το γεννηθεί πολύ φοβάμαι πως θα είναι κάποιος κίνδυνος. Φεύγει το γρηγορότερο για την Αγγλία. Οι θάλασσες, οι ξένες χώρες μέσα από την καρδιά του ίσως διώξουν αυτό που εγκαταστάθηκε εκεί. Κάνετε όπως νομίζετε, Παπαντάνο. Όμως, εάν το κρίνετε σωστό, αφού τελειώσει απόψε τον Θανάσταση, ας τον καλέσει μόνο του η μητέρα του και να τον εξορκίσει να της πει τι ακριβώς το μαζεύει. Εγώ θα είμαι κάπου εκεί κρυμμένος, ώστε να ακούω. Αν μου επιτρέπετε, ό,τι θα πω. Αν δεν το καταφέρει να λύσει, στείλτε τον στην Αγγλία ή κλείστε τον όπου η σοφία σας κρίνει καλύτερα. Ας γίνει έτσι. Όσοι παίζουν ρόλους κωμικούς λένε περισσότερα από το κείμενό τους. Και γελάνε οι ίδιοι για να κάνουν τους αμύδερους από πάνω να γελάσουν και μάλιστα τη στιγμή που θα έπρεπε να είναι προσιλωμένοι στο νόημα του έργου. Αυτό είναι άθλιο. Πείτε τα λόγια όπως τα πρώτερα εγώ, ανάλαβα, σαν να μπορείτε πάνω στη γλώσσα. Αν πρόκειται να τα παγγείλετε στο όμφο, καλύτερα να πει του στίχους μου ο τελάτης. Ούτε να περιορίζετε τον αέρα με τα χέρια σας. Όλα με το μαλακό. Και μέσα στο κύμα του πάθους σας ακόμα, εσείς για να το απαλύνετε, πρέπει να έχετε κατηγορήσει μια αίσθηση του μέτρου. Μην έχετε όμως πια ψυχή. Γενικώς να σας κατηγορεί η κρίση σας. Αρμόζετε τη δράση στον λόγο, τον λόγο στην δράση, προσέχοντας μην υπερβείτε τα φυσικά όρια. Οι υπερβολές μας απομακρύνουν πολύ από την ουσία της δραματικής τέχνης. Ο σκοπός της ήταν πάντα και παραμένει να
Βάσκετε. Οράτε, εδώ είμαι, κύριε μου. Σε λίγη ώρα θα παίξει το έργο μπροστά στον βασιλιά. Σε μια σκηνή που θα δείχνει αγάπηστα τον τρόπο του, ο οποίος πέθανε ο πατέρας μου. Μόλις αρχίσει κάρφωσε τα μάτια σου στο θείο μου και κράτησε τα εκεί. Αν η ενοχή του ακούγοντας τα λόγια δεν βγει αναφιασμένη από τη φωλιά της, το φάντασμα που ήταν το στέλνει η κόλαση. Οι φαντασίες μου όλες χαρκέφτηκαν στα έγκαρα της γης, στο σκοτεινό εργαστήριο του υπέζου. Εντάξει, θα το κάνω. Και αν καθώς παίζετε το έργο, κλέψει κάτι και ξεχριστρήσει απαρατηρητός, θα σου πληρώσω τον αυτό. Πώς είναι ο ανιψιός μας, ο Άμλετ? Έξω κάτω. Σαν χαμελέοντας, τρέφομαι με αέρα κοπανιστό, παρασυλλισμένο με υποσχέσεις. Έτσι τα ίδια με τον κόκορα. Η απάντηση σου δεν μου λέει τίποτα, Άμλετ. Τα λόγια αυτά είναι σαν να μην τα άκουσα. Πάντως εγώ τα είπα. Άμλετ, καλέ μου, έλα να κάτσεις πλάι μου. Δεν μπορώ, μητέρα, καλή μου. Εδώ είναι πράγμα που σαλεύει. Κυρία, να το ακουμπήσω λίγο επάνω σου. Όχι, κυρία μου. Εννοώ το κεφάλι μου στα γόνατά σου. Ναι, κυρία μου. Τι σκέφτηκες ότι εννοούσα, να ρωτήσω. Δεν σκέφτηκα τίποτα, κυρία μου. Να, μια σπάνια σκέψη ανάμεσα στα σκέλια ενός κοριτσιού. Ποια, κυρία μου? Τίποτα. Είσαι στα κέφια σου, κυρία μου. Πώς να μην είναι. Είδα τη μητέρα μου πως κάθεται μέσα στην καλή χαρά και είναι 2 ώρες που πέθανε τα πατέρα του. Όχι, κυρία μου, 2 μήνες είναι. Επί 2. Έλα, τόσο πολύ. Αδιανόητο. 2 μήνες πεθαμένος και ακόμα να μην έχει ξεχαστεί. Εγώ δεν μπορώ με βάση να ελπίζω ότι ενός σπουδαίου ανθρώπου θα επιβιώσει τον θανάτο κατά 1 εξάμηνο.
για τα χειρότερα. Ξεκίνα, δολοφόνε, τελείωνε με τις καταραμένες σου κρυμάτσες και ξεκίνα!
κρίσεως θα τα αντικρίσει τρέμοντας από φρίκη. Όμως, σιγά, τώρα πηγαίνω στη μητέρα μου. Καρδιά μου, μείνε εδώ με τους ανθρώπους. Σκληρός ας είναι, όμως όχι απάνθρωπος. Στα λόγια μου να είναι το μαχαίρι, όχι στα χέρια μου. Καθόλου μου άρεσε. Κινδυνεύει η ασφάλειά μας αν αφήσουμε την τράτα του να αγωνίζει ελεύθερη. Γι' αυτό ετοιμαστείτε. Φεύγει μαζί σας πάρα αυτά για την Αγγλία. Έρχεται στο δωμάτιο της μητέρας του. Πάω κάπου να κρυφτώ για να τα ακούσω αν καλά. Σ' άρεσε, εντάξει. Η απεφορά της βρωμάει ως το Θεό. Έχει το στίγμα της πρώτης της αρχαίγονης κατάδας, το αίμα του αδερφού. Και δεν μπορώ να προσευχηθώ όσο κι αν το θέλω, όσο κι αν το φωνάει. Η ενοχή πιο δυνατή από την πρόθεση ειδικά και εγώ σαν ένας ευτυχασμένος ανάμεσα σε δύο υποχρεώσεις διστάζω από κι αν αρχίσω πρώτα και εγκαταλείπω και τις δυο. Και τι είδους προσευχή θα έρχεσαι εδώ. Συγχώρεσαι από αυτόν τον άθλιο φόνο. Δεν γίνεται αφού ακόμη με κατέχουν αυτά που μου οδήγησαν στο φόνο μου, ο θρόνος μου, οι φιλοδοξίες μου και η βασίλισσά μου. Εδώ στο διεφθαρμένο ρεύμα αυτού του κόσμου βλέπεις συχνά το χρυσωμένο χέρι της ανομίας να παραμερίζει το δίκαιο και με τα αισχρά του κέρδη τον νόμο να εξαγοράζει. Όμως εκεί ψηλά είναι αλλιώς. Εκεί απάτη δεν υπάρχει. Εκεί η πράξη μιλάει από μόνη της και εμείς βλέποντας κατά πρόσωπο τα ίδια τα λάθη μας και τα νομήματά μας οφείλουμε να δούμε την αλήθεια και μόνο την αλήθεια. Ψυχή, δώσε μου τη δύναμη, ηγήστε, άκαμε τα αγώνατα. Και πάλι με τις ατσαλένεις ο κορδές, η καρδιά μου να γίνουν σαν τους στέλνοντες του βρέφους. Ίσως να είναι όλα καλά. Τώρα μπορώ. Μια και έξω. Τώρα που προσέχετε. Και θα το κάνω τώρα. Και έτσι αυτός πάει στο παράδεισο. Και εγώ κερδίζω την εκδίκησή μου. Όχι. Ας το σκεφτώ. Ένας κακούζος σκοτώνει τον πατέρα μου και εγώ, τι κάνω εγώ, ο μοναχογιός του, στέλνω τον ίδιο αυτόν κακούζο στον παράδεισο, αυτό η αμοιβή, δεν είναι εκδίκηση. Όχι, πρέπει να βρω άλλη στιγμή, χειρότερη από αυτή. Θα τον πετύχω στον ύπνο, φαυνωμένο να τον εθίσει στη λύσα του επάνω ή στο περβάλλον λόγω της δικιάς μου μυξίας ή σε ό,τι άλλο κάνει που δεν θα έχει το άρωμα της λύτρωσης και εκεί του δίνω μια να πέσει με τα κεφάλια κάτω και τις φέρνες επάνω και η βρωμερή του ψυχή του να μαυρίσει στην κόλαση που θα το καταπιεί. Βγαίνω στην μητέρα μου, με περιμένει. Τα λόγια υψώνονται, οι σκέψεις μένουν κι εγώ μόνο τα χέρια μου κουνώ. Λόγια κενά δεν βρίσκουν ουρανό. Λοιπόν, μητέρα, να δω. Τι συμβαίνει? Πίκρανε στον πατέρα σου πολύ. Μητέρα, πήκαμε στον πατέρα μου πολύ. Εδώ. Και μην μου απαντάς αισίες. Ή από εδώ, μη μου πετάς κακίες. Πάμε.
τη σύζυγος του αδερφού του άντρα σου και είσαι που να μην ήσουν η μητέρα μου. Θα λοιπόν, μπορώ να στείλω άλλους που ξέρουν πώς να σου μιλήσω. Όχι, δεν βλέπεις από εδώ. Αν δεν σε βάλω να σκύψεις, να κοιτάξεις μέχρι μέσα βαθιά τον εαυτό σου στο καφέ. Πώς θα κάνεις, θες να με σκοτώσεις. Βοήθεια! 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 Τι είναι, βοήθεια! Ο δικός τον σκότωσα. Θεέ μου, τι έκανες? Δεν ξέρω. Είναι ο βασιλιάς. Άμλετ, ήταν ανάγκη. Τέτοιο άγριο έγκλημα. Αύριο, ναι. Σχεδόν τόσο κακό σαν να σκοτώνεις βασιλιά και να παντρεύεσαι τον αδερφό του. Θα με σκοτώνεις, βασιλιά. Όπως τα άκουσες. Α, κακό μηδέ. Ανόητε δωροκλό και σε πέρασα κι άλλον. Πιο ψηλά από σένα. Δέξου τη μοίρα σου, αυτά μαθαίνει ο Χρυσμητρών εκεί που δεν τον σπέρνουν. Έλα τώρα να σου στύψω την ψυχή, αν είναι ακόμα τρυφερή, αν δεν την έχει απολυφώσει η συνήθεια. Πώς το μας, γιατί μου βγάζεις γλώσσα. Τι έκανα και με προσβάλλεις έτσι. Έκανες μια πράξη που ασκηνίζει τη χάρη και το χρώμα της ντροπής, χρήση την αρετή, υποκρισία, κλέβει το ρόδο από το ωραίο μέτωπο μιας άχραντης αγάπης και αυτή το στίγμα της ασέλγειας πράξη που ξεριζώνει την ψυχή κάθε θεσμού και την γλυκιά θρησκεία, την κατατάει ανούσια τελετήνα ραψοδία λόγια του αέρα. Άμλετ, τι θα πράξεις, τι μου λες, τι έχω κάνει. Να δες πρώτα τη μια εικόνα και την άλλη. Πιστές αντικονίσεις δυο αδερφών. Δες ομορφιά εδώ, σ' αυτό το πρόσωπο. Μαλλιάς μπουρά, σαν υπερίων μέτωπο, σαν Δίας βλέμμα, σαν Άρης για να φοβερίζει και να οδηγεί στον πόλεμο. Κοίτα, μορφή. Μύργνο μοναδικό που το έχει ανοίξει κάθε θεός με τη δική του χάρη. Αυτός ήταν ο άντρας σου. Δες τώρα, τι ακολουθεί. Ο τωρινός σου άντρας. Σαν μαραμένος στάχης που βγαίνει τον υγιή αδερφό του. Έχεις μάτια. Πώς άφησες αυτό το ωραίο βουνό και πήγες να το σκίσεις μες στο βούρκο και μην μου πεις ότι είναι έρωτας. Στην ηλικία σου δεν βράζει πια το αίμα. Είναι ήμερο και μπράβο και ακολουθεί το νου. Αλλά ποιος νους θα ξέπεφτε από αυτόν σε αυτό εδώ. Ποιος διάολος σε έχει αποκαλέσει και σου δέσε τα μάτια. Ας είχες μόνο όραση χωρίς αφή ή αφή τυφλή ή αγωή. Δίχως αφή και μάτια ή μόνο όσφρηση και τίποτα άλλο. Ένα μυτσό κομμάτι σου και μείνει από μια γνήσια αίσθηση. Δεν θα σου τόσο τυφλή κι αν είναι σαν χαμένη. Σταμάτα, σώμα, με γυρίζεις τα μάτια μου μέσα στην ψυχή μου και βλέπω μαύρα στίγματα, σημάδια πόνου που πάντα θα Και να κοιτάξεις το λιβρότα και τη βρώμα σαν ένα κρεβάτι ποτισμένο σπέρμα. Να κολυμπάς μες στην ακολασία και να ζαχαρώνεις, να σαλιάρεις και να βατεύεσαι σαν την κουρούνα. Άμλετ, τα λόγια σου σκίζουν, θα βγάλω σαν μαχαίρια, όχι άλλο. Άμλετ, Φυλάξτε με, προστάτες του ουρανού. Η σεβαστή μορφή σου πίζητα. αλίμονο, είναι τρελός. Ήρθες να με μαλώσεις πλαγό και σπαταλώ άχρηστο ζωγιό σου τον χρόνο και το πάθος μου βάλει χωρίς να γίνει πράξη η τρομερή εντολή σου. Μίλα μου. Ξέχασες. Έρχομαι μόνο για να ακολουθήσω λίγο το σκοπό σου, που μοιάζει να έχει χάσει την αιχμή του. Μα κοίτα, τη μητέρα σου. Φοβάται και τρέμει ολόκληρη προστάτευσέ του από τη μάχη που γίνει μέσα στην ψυχή της. Πώς είσαι, πώς αισθάνεσαι, κυρία. Εγώ πώς είμαι εσύ.
που έχεις τα μάτια σου στραμμένα στο κενό και μιλάς με τον άειλο αέρα μέσα στο βλέμμα σου. Έχει μαζευτεί ολόκληρη η ψυχή σου σαν αναπιασμένη και οι τρίχες των μαλλιών σου σαν να θέλουν να φύγουν από το σώμα σου. Πετάχτηκαν όπως οι στρατιώτες από τον ύπνο τους με ένα κούτσινα γερμό. Τι, ποιον κοιτάζεις αυτόν? Αυτόν, κοίτα, πώς μας κοιτάζει, κατόχρονος και τα μάτια του γυαλίζουν, το νόημα και η μορφή του ιερουργούν σαν ένα πράγμα. Κι αν τις προσφωνούσε, θα τα δίνει τις πέτρες να φωνάξουν. Μη με κοιτάζεις έτσι, σε λυπάμαι, την προσευχή που θέλεις θα λιώσει, θα χάσει το σκοπό της, θα φέρει αυτή για αίμα δάκρυα. Ποιον τα λέει αυτά? Τι και εκεί, δεν βλέπεις τίποτα. Τίποτα, κι όμως βλέπω ό,τι υπάρχει. Και τίποτα δεν άκουσες. Μας τους δυο και τίποτα άλλο. Όχι, εκεί, τραβιέται, φεύγει. Ο πατέρας μετά, τώρα βγαίνει από την πόρτα. Αυτά τα πλάθη του μυαλό σου. Μη τρελά είναι κανείς αυτό, χαρίζει σώμα στις παραισθήσεις. Μην αλούφεις αυτή την κολακία στην ψυχή σου, ότι μιλάει η τρέλα μου και όχι το ανώνυμά σου. Δεν θα υπουλώσει το τραύμα σου, απλώς θα κάνει κρούστα επάνω του και η σέξη από μέσα θα σέρνεται και θα δοθεί παντού. Άνοιξε την ψυχή σου στο Θεό για αυτά που έχουν γίνει και μετανόηση και αυτά που είναι να έρθουν. Απότρεψέ τα. Άμλετ, μου σκίζεις την καρδιά σε δύο κομμάτια. Πέταξε το χειρότερο και ζήσε αγνότερα με το άλλο. Καληνύχτα. Όμως, μην πας στο φίλο μου το κρεβάτι, ρίξου ένα άρετη και ας μείνεσαι. Μην πας απόψε και έτσι θα είναι πιο εύκολη η επόμενη εποχή σου και η επόμενη πιο εύκολη ακόμα. Και πάλι καληνύχτα. Κι αν θελήσεις να ευλογηθείς, θα έρθω να με ευλογήσεις. Και πάλι καληνύχτα. Είναι σκληρός, μόνο από καλοσύνη. Καληνύχτα. Να ξέρεις, αν τα λόγια έχουν ανάσα και η ανάσα είναι ζωή. Εγώ δεν έχω ζωή για να ανασάνω φανούμες. Φεύγω από την Αγγλία, το έχεις μάθει. Ξέχασα. Είναι αποφασισμένο. Κλειστό και σφαγισμένο και κρατούν την εντολή δυο συμφιτητές μου. Τους εμπιστεύομαι σαν προχές. Αυτοί οδηγούν και θα με κατευθύνουν σε όλη παλιαρχωτιά που ετοιμάζουν. Δηλαδή τι θα είναι. Θα οδηγούς τώρα να εγκαλείς τα χέρια τους στην βόμβα. Σκάβα από πάνω από τη σύραγγά τους και τους κοινάζω στον αέρα. Αυτός θα με βάλει σε πελάτες. Θα σύρω τα αγκρά του παραδίπλα. Όσο βαθιά σωπαίνει ο κύριος σύμβουλος του στέματος, αμήλυτος και σκυπτροπός. Αυτός που όσο ζούσε ήταν άνθρωπος ανόητος και φλίαρος. Πρόσφυγε, έλα να συνηθίσουμε τελευταία φορά. Μητέρα, καληνύχτα.
αυτολογηθούμε για ένα τόσο άγριο φόνο. Θα το ρίξουν πάνω μου. Πού είναι τώρα? Πάει να βάλει κάποιο νεκρό και σέρνοντας τον κλαίει για αυτό που έκανε. Η τρέλα του, ακόμη και σε αυτό λάμπει σαν φλέβα από αυτό χρυσάφι σε σκοτεινό ηχείο. Γερτρούδη, θα είναι στο πλοίο και θα ταξίδευε πρωτού αγγίξει ο ήλιος στο χνάρι. Ψάξτε βρείτε τον, αλλά ήρεμα, και φέρτε τις ώρες στο παρεκκλήσι. Και εσείς θα πρέπει να προλάβουμε τη φήμη που σαν πυροβολισμός διανύει με το δηλητήριό της στη διάμετρο του κόσμου να αστοχήσει και να μην βρει το όνομά μας. Ούτε να το διανοηθείτε. Τι να διανοηθεί? Ότι μπορώ να προδώσω το δικό μου μυστικό, αλλά όχι το δικό σας. Και κοίτα, να σε ανακρίνει ένα σφουγγάρι πάει πολύ. Τι να απαντήσει ο γιος ενός βασιλιά? Με θεωρείς σφουγγάρι, κυρία μου? Μάλιστα, κύριε σφουγγάρι, που φάει την εύνοια του βασιλιά, τα φιλοδορήματά του, τα προνόμια, όπως εκείνος σας κρατάει ανάση τους άκρης στο στόμα, όπως ο πίτικος στα καρύδια, όταν του χρειαστούν αυτά που έχετε μαζέψει, ένα σφίγμα. Και στέλνω σας πάλι καημένο σφουγγαράκι. Πρέπει να μας πεις πού είναι το σώμα του νεκρού και να έρθει μαζί μας ο βασιλιάς. Το σώμα είναι με τον βασιλιά, αλλά ο βασιλιάς δεν είναι με το σώμα. Ο βασιλιάς είναι ένα... Ένα, κυρία μου. Ένα... τίποτα. Πηγαίνετε στο βασιλιά. Ανοίγει, κυρία μου, το σπίτι του έχετε νεκρό. Ναι. Άμλετ, πού είναι ο Πολώνιος? Σε ύπνο. Σε δείπνο, πού? Όχι εκεί που τρώει, αλλά εκεί που τον τρώνε. Μια ολόκληρη σύμπληκτος από σκουλίκια επικρατείας ήδη ισοδομεί επάνω του. Το σκουλίκι είναι ο αυτοκράτορας της εποχής. Παχαίνουν όλα τα πλάσματα για να παχύνουμε εμείς και παχαίνουμε εμείς για να παχύνουμε τα σκουλίκια. Αυτό είναι το τέλος. Πού είναι ο Πολώνιος? Στον ουρανό. Στείλε να τον αναζητήσουν. Αν δεν τον βρει εκεί ο απεσταλμένος σου, ψάξε τον μόνο σου στο άλλο μέρος. Αν πάλι δεν τον βρείτε μες στο μήνα, σύντομα θα τον ανακαλύψει η μύτη σας. Αυτός θα περιμένει. Άμλετ, η έρευνα μας για τη δική σου ασφάλεια θα φτιά όσο και η θλίψη μας για αυτό που έκανες, υπαγορεύουν την άμεση από εδώ φυγάδευσή σου. Γι' αυτό ετοιμάσου. Ήδη περιμένουν πλοίο και συνοδοί. Ο αέρας είναι πρίμος και όλα δείχνουν την Αγγλία. Την Αγγλία? Ναι, Άμλετ. Καλά. Ασφαλώς καλά, αν γνώριζες τις προθέσεις μας. Βλέπω ένα χερβίδι που της βλέπει. Σε χαιρετώ, αγαπητή μητέρα. Ο πατέρας σου, Άμλετ, που σ' αγαπάει. Η μητέρα μου, ο πατέρας και η μητέρα είναι άντρας και γυναίκα. Άντρας και γυναίκα είναι σαν καμία. Επομένως πατέρα μου. Βεβαίως. Για την Αγγλία. Πίσω του, μην τον αφήνετε ούτε βήμα. Μέχρι το βράδυ θέλω να έχει φύγει. Η εντολή είναι έτοιμη και σφραγισμένη. Εσύ, Αγγλία, αν σου μετράει η αγάπη μου όσο η δύναμή μου που την ξέρεις, αφού ακόμη χαίνει η αιματόχωρη πληγή σου από το ξύφος της Δανίας και από τις φόρος σεβασμού, δεν θα αγνοήσεις την ύπατη εντολή μου, την άμεση θανάτωση του Άμλετ.
βασιλιά της Νορβηγίας, κύριε. Σε ποιον ενάντια εκστρατεύουν? Κατά της Πολωνίας. Και ποιος τους διοικεί? Ο ανεπισιός του βασιλιά, ο Φόρτιγκρας. Στέλνει ολόκληρη την Πολωνία, είναι κάποια εδάφη στα σύνορα. Η αλήθεια είναι ότι πολεμάμε για μια δωρίδα εκεί, από την οποία πολεμάμε και έρχος τώρα το όνομά της. 5 δουκάτα, 5, δεν θα έδινα για να την πάρω και να την οδηγώσω. Τότε οι Πολωνοί δεν θα μηνυθούν. Ο στρατός τους είναι ήδη εκεί. Προχωρήστε. Ό,τι συμβεί, όπου κοιτάξω, όλα με καταγγέλουν και με μαστιγώνουν να βγω από το λίθαργο, να εκδικηθώ. Γιατί να ζω ακόμα, για να λέω αυτό πρέπει να γίνει όταν έχω λόγο, θέληση, δύναμη και μέσα για να το κάνω. Αυτή εδώ η στρατιά είναι μάτια μου, μεγάλη κορυδάλα και με έναν πρίγκιπα τρεφερός στην κεφαλή του τζο. Φιλόδοξο πνεύμα του περιφρονεί το απρόπευτο και εκθέτει την απέδρια κάτω από τη ζωή προς τις ακατάμετρες δυνάμεις της τύχης, του κινδύνου, του θανάτου. Και όλα αυτά για ένα τώρα. Ένα τσόφι. Εγώ, πού βρίσκομαι, τι κάνω, με ένα πατέρα σκοτωμένο, μια μητέρα στιγματισμένη και με χίλιους λόγους να καίνε το αίμα μου και το μυαλό μου. Από τη στιγμή αυτή θα κάνω μόνο σκέψεις που έχουν μέσα αίμα και φόνο. Πραγματικά έχεις αγάπηση ο νους της, πρέπει να πεις attention. Τι θέλει? Μιλάει συνεχώς για τον πατέρα της. Φωνές λέει, της έχουν πει ότι ο κόσμος είναι γεμάτος βόλο και πλεκτάνη και βγάζει άμαρφες καρδιές, χτυπιέται, προλοξενίζει ασυναρτησίες, ανώποτες, μισοτελειωμένες. Τα δόλια της δεν είναι κάποιο νόημα. Στα έτσι όπως κυλούν κομματιασμένα. Όσοι κακόμοιροι παγαίνουν όπως θέλουν και υποθέτουν κάποια σημασία προσαρμοσμένη στη δική τους σκέψη, έστω πολύ, αλλά πολύ δυσίωνη. Ξέφτασα. Αρρώστησε η ψυχή μου από αμαρτία και ενός κακού. Βλέπει πάνω την αιτία και η ενοχή μου τόσο αμήχανη μου ξεχυλίζει για να μην φανεί. Όλοι
γιο σου, που όμως φταίει ο ίδιος και δικαίως και το πλήστηκε. Και καημένη οφειλία χωρισμένη από την ομορφιά του νου της, χάνει τα λογικά της. Χωρίς αυτά είμαστε μόνο είδωλα, οι κτίνοι. Τέλος, σαν να μην φτάνουν όλα αυτά και σαν κορύφωσή τους, έχει έρθει κρυφά από τη Γαλλία ο αδερφός της, χαμένος σε ένα σύννεφο εικασίας, και οι καλοθερητές βρίζουν γύρω του και του μολύνουν τα αυτιά με φήμες. Πανάθλιε, αχλιε, βασιλιά, δώσε μου πίσω τον πατέρα μου. Ησύχασε ρε έντι μου, και μία σταγόνα ήσυχη να έχω στο αίμα μου, με λέει μπάσταρδο. Τον πατέρα μου βγάζει κερατά και εδώ, στο μέτωπο του ακυρίδωτο της μάνας μου, γράφει τη λέξη πόρνη. Μπροστή αυτή η εξέγερση, Λάιτη, τόσο γιγαντιαία, Που είναι ο πατέρας μου. πέθανε. Όχι όμως, από το δικό του χέρι. Άφησα τον να τα ρωτήσει όλα. Ό,τι θέλει. Πώς πέθανε. Και εμένα τολμήσεις να με κυνηγήσεις με τα κόρπα σου. Στο διάολο να πάνε αφοσίωση. Στο πίλητο εξώτερον οι όρκοι όλοι. Και ας πέσει πάνω μου, Θεία, την προκαλώ. Ό,τι κι αν γίνει, εγώ θα πάρω πίσω το αίμα του πατέρα μου. Και η εκδίκησή σου το έχει αποφασίσει πως όλους θα σαρώσει. Εχθρούς και φίλους, αθώους και έρωτους μαζί. Κανέναν άλλον. Μόνο τους αγωγούς του. Θα ήθελες να τους μάθεις. Όποιος ήταν καλός του φίλος, θα τον αγκαλιάζει. Και όποιος ο πενεκάνος, τα παιδιά του, θα τον ταΐσουν με το αίμα μου. Τώρα μιλάς σωστά. Σαν καλός γιος και γεννημένος Κύριος. Και όπως λάμπει στα μάτια σου το φως της μέρας, θα λάμψει στο μυαλό σου και η αλήθεια. Να στεγνώσει το μυαλό μου, να κλάψω τόσο αλάτι που να κάψει τα μάτια μου για να μην βλέπω πια. Αχ, Μάη μου, αδελφούλα μου, καλή μου, κορίτσι μου, γλυκιά μου, οφειλία. Πέστε, γίνεται να πεθαίνει το δροσερό μυαλό ενός κοριτσιού, όπως πεθαίνει η ζωή ενός γέρου. Ορίστε, να δεν το είδαμε.
είτε μέσω τρίτου, εμείς για να επαμορφώσουμε σου δίνουμε το στέγμα, το βασίλειο, τη ζωή μας και ό,τι άλλο έχουμε δικό μας. Ας είναι. Αλλά αυτός ο θάνατος, αυτή η κρυμμένη πίση και διαφωνάζουν από εδώ στον ουρανό. Και πρέπει να ζητήσω εξηγήσεις. Και θα τις έχεις. Θεός να σε ευλογεί, Κύριε. Έχω ένα γράμμα για σένα. Ωράκι, δεν είχαμε 2 μέρες στη θάλασσα όταν μας πήρε στο κυνήγι ένα πάνωπλο πειρατικό. Αλλά καθώς τα παλιά μας δεν μας πήγαιναν πιο γρήγορα, γίναμε γενναίοι κατά ανάγκη και μέσα στη συμπλοκή πήδηξαν στο δικό τους πλοίο. Αμέσως όμως απομακρύνθηκαν από το δικό μας και εγώ έμεινα ο μόνος τους εχμάλωτος. Αν και οι ληστές μου φέρθηκαν με έλεος, φυσικά με το αζημίο του. Φρόντισε τώρα να λάβει ο βασιλιάς ένα γράμμα που του στέλνω και έλα αμέσως να με πεις. Έχω λόγια να σου ψιθυρίσω που θα εκραγούν στα αυτιά σου και θα σε αφήσουν άφθονο. Αυτός ο καλός άνθρωπος θα σε οδηγήσει εδώ που είναι. Ο Ρόζενγκραντς και ο Γκίλμπερστερ ταξιδεύουν πάντα με την αυλία. Έχω πολλά να σου πω για αυτούς. Αυτός που το ξέρεις δικό σου, Άμλετ. Έλα μας πω. Και τώρα οφείλει η συνείδησή σου να επικαιρώσει την ορθοσύνη. Τώρα το ξέρεις πια. Αυτός που σκότωσε τον τρυφερό πατέρα σου, εμένα ήθελε να σκοτώσει. Έχω ένα γράμμα για σας, μεγαλειότατε. Από τον Άμλετ. Μεγαλειότατε και κρατεότατε, σας γνωρίζω ότι αποβιβάστηκα γυμνός στο βασίλειό σας. Αύριο θα ζητήσω την άδεια να παρουσιαστώ στους βασιλικούς σας οφθαλμούς, όπου με την ευγενή συνένεσή σας θα αφηγηθώ τα περιστατικά της τόσο ευνίδιας και πιο παράξενης ακόμη επιστροφής μου. Άμλετ. Τι είναι πάλι αυτό? Γύρισαν όλοι ή τίποτα κάνεις. Κι είναι πλεκτάνη. Πώς το εξήγησες εσύ? Δεν έχω ιδέα. Καλά σου πιάσει. Παρηγορεί την άρρωστη καρδιά μου η σκέψη ότι θα ζήσω στη μέρα που κατάμετρα πεθαίνεις. Ο Άμλετ γύρισε λοιπόν. Καλώς. Θα το τυλίξω τώρα όπως σε μια παγίδα που έχει πια οριμάσει στο μυαλό μου, να μην μπορεί παρά να πέσει μέσα. Και ο θάνατός του θα είναι ανεπίληπτος. Τόσο που και η μάνα του ακόμα το τέχνασμά μου θα δώσει και θα πει ατύχημα. Θα κάνω ό,τι πείτε. Πόσο μάλλον να το σχεδιάσετε να είναι τώρα. Εργάζει. Έγινε πολλής λόγος όσο έπλες και μάλιστα είσαι επίκον του Άμλετ για ένα χάρισμά σου. Πως είσαι δεινός δεξιοτέχνης με το ψύχος και πως θα ήταν θαύμα αν βρισκόταν εισάξιος αντίπαλος για σένα. Τι θα σου λοιπόν ικανός να κάνεις λαέτη ώστε να μας αποδείξεις ότι είσαι στα αλήθεια του πατέρα σου ο γιος, και όχι με λόγια πια, αλλά με έργα. Να κόψουν να είναι μέσα στην εκκλησία. Συμφωνώ όμως, οπλίσου με υπομονή πια από το σχέδιο μου. Ο Άμλετ μόλις έρθει θα μάθει ότι έχεις επιστρέψει. Θα σου ανθρώπους να σου κλέψουν το εγκόμιο, διπλά να σου γυαλίσουν τη φήμη και έτσι κεντρίζοντας το φόνο του σας φέρνουν αντιμέτωπους. Και εγώ στοιχηματίζω πάνω σας. Εκείνος εύπιστος καθώς είναι ότι δεν έχεις ένα ξύφι. Και έτσι θα είναι εύκολο, θα βοηθήσουμε και λίγο, να διαλέξεις το ξύφος με την κοφτερή αιχμή και με μια σου κίνηση το καρφώνεις και τον πατέρα σου εκδικήσεις. Και μάλιστα θα αλλιώς το σπαθί μου με δικτύο. Ένας αγγίλτης μου έχει πουλήσει μια αδελφή του σαν ανηφόρα που εκεί με στάλα, εκεί που κόβει το μαχαίρι να πει στο αίμα σου και δεν υπάρχει κατάπλασμα από εδώ να μου κόπηκαν κάτω από το μάγωθο του φεγγαριού για να σε σώσει από το θάνατο. Χρειάζεται να έχουμε και δεύτερο σχέδιο, αν το πρώτο αποτύχει. Πάνω στην έξαρτη της σύγκρουσης, όταν διαψάσετε και αυτό ζητήσει κάτι να πιει, θα του έχω ετοιμάσει για την περίσταση ένα ποτήρι. Φτάνει να δοκιμάσει. Και αν ως τότε έχει γλιτώσει από το ξύφο σου, γίνεται πάλι αυτό που θέλουμε. Η μία συμφορά μετά την άλλη. Τα έδωκε. Η αδελφή σου. Πνίγηκε. Στο ρέμα.
κλαίουσα για να κρεμάσει το χλωρό στεφάνι. Έσπασε ένα άστοργο κλαδί και έπεσε η καημένη στο ριάκι. Άπλωσαν τα ρούχα της και την κρατήσανε για λίγο επάνω, σαν μια νύμφη των νερών. Και αυτή να τραγουδάει σπασμένα λόγια από παλιές μπαλάδες, σαν να είναι άλλη από τη συμφορά της, ή σαν πλάσμα υδρόβιο, πλασμένο από νερό. Ως που στο τέλος πότισαν τα ρούχα της και βάριναν και τράβηξαν την άμυρη από το τραγούδι της βαθιά στο βούρκο. Οφείλια. Δεν θα γράψω. Αν ο νερό δεν θέλει θάνατο σου. Μα δεν μπορώ. Έτσι είμαστε. Η φύση μας. Στο διάλογο. Φύγετε τα χρέα. Φύγετε από μέσα μου γυναίκα. Με και με κάτι λόγια από φωτιά. Να θα μαθιάσει ο τόπος. Αυτή βάλθηκε να λυτρωθεί από μόνη της. Ναι, σου είπα. Γι' αυτό σκάψε τον τάφο της και μην αργείς. Ο ιατροδικαστής έβγαλε απόφαση. Θα ταφεί με χριστιανική ταφή. Και πώς γίνεται αυτό? Εκτός αν πνίγηκε ένα μήνυ. Δεν σ' αντιλαμβάνομαι. Εδώ πες είναι το νερό. Ωραία. Εδώ ο άνθρωπος. Ωραία. Αν ο άνθρωπος πάει σε αυτό το νερό, δεν πνίγει, θα πει δεν είναι ότι πήγε. Με προσέχεις. Αν όμως πάει το νερό σε αυτόν και το πνίξει, δεν πνίγεται μόνος του. Κατά συνέχεια, όποιος δεν ευθύνεται για το θάνατό του, δεν συντομεύει τη ζωή του. Έτσι λέω νόμο. Φυσικά. Πιάσε μου το φτιάχνει τώρα. Οι αρχαιότεροι ευγενείς, για να ξέρεις, είναι οι κυπουροί, οι σκαφτιάδες και οι νεκροθάφτες. Αυτοί συνεχίζουν το επάγγελμα του Αδάμ. Ήταν κι αυτός ευγενής. Ήταν ο πρώτος που είχε τίτλο. Πού το βρήκε το τίτλο? Τι είσαι εσύ, ειδωλάτρης? Από Αγία Γραφή δεν έχεις καταλάβει τίποτα? Λέει εκεί ότι ο Αδάμ έσκαβε τη γη που του έδωσε ο Θεός. Μπορείς να σκάβεις τη γη χωρίς να έχεις τίτλους? Θα σου θέσω όλο κι άλλο ερώτημα. Ποιος χτίζει πιο γερά από τον οικοδόμο, τον ναυπηγό και τον ξυλουργό? Αυτός που χτίζει την κρεμάδα. Γιατί το οικοδόμημά του αντέχει χιλιάδες ένικους. Μ' αρέσει το πνεύμα σου. Η κρεμάδα είναι ό,τι πρέπει. Αλλά πώς? Είναι ό,τι πρέπει. Είναι ό,τι πρέπει για αυτούς που δεν κάνουν ό,τι πρέπει. Και πρέπει να λες ότι η κρεμάδα είναι πιο γερή από εκκλησία. Όχι. Κατά συνέχεια η κρεμάδα είναι ό,τι πρέπει για σένα. Πάμε ξανά. Ποιος χτίζει πιο γερά από τον οικοδόμο, ναυπηγό ή ξυλουργό? Αυτό ναι, πες του και ξεπέρνωσες. Θα το βρω. Θα πάει.
κάνει τώρα. Δεν νιώθει τι δουλειά κάνει αυτός ο άνθρωπος. Ανοίγει τάφο και τραγουδάει. Το συνήθισε πια και δεν τον αγγίζει. Ωραίο σύμβολο, μα πέρασαν τα χρόνια και δεν σειράγαν και μόνος που χάρουν τα σαγόνια. Αυτό το κρανίο κάποτε είχε γλώσσα και πολύ μετραποδούσε. Ίσως μάλλον θα γράμμα το κεφάλι ενός μεγαλόστιμου πρωτοπλόκου που ικανού να δέσει και το θεόφυτόνικο. Σωστά, σωστά. Ή ενός απλικού που θα έλεγε «Καλημέρα σας, γλύκητατε μου κύριε, πώς είστε κυριέ μου». Καλά, κύριε μου. Εδώ έχει γυρίσει ο κόσμος ανάποδα. Τόσο λίγο άξιζε να πάρουν σάρκα αυτά τα κόκαλα για να παίζουν ευτυχώς μαζί τους συλλίκοι. Μπορούν να με κάνουν μόνο το σκέφτομαι. Και κάσμας κι ακόμα, Σάββατο ρακοντίκι, ένας λάκκος μες στο χώμα και ο ξένος δεν θα φύγει. Να, τάδε! Αυτός πάλι μπορεί στον καιρό του να ήταν μέγας γεωκτήμονας με τις υποθήκες του, τις ρήτρες του, τις διπλές ασφάλειες, τις εξαγορές, τους τρυπεγγυητές του. Τίτλοι του μεταβίας θα μπορούσαν σε αυτήν εδώ την τρύπα και ο ίδιος ο ιδιοκτήτης δεν πιάνει ούτε πιθανή περισσότερο τόπο. Ούτε πόντο παραπάνω. Κύριος, κι εγώ είναι αυτός ο τάφος. Δικός μου κύριος. Ασφαλώς δικός σου, αφού είσαι μέσα του. Εγώ κύριε είμαι, χωρίς να είμαι μέσα του. Παρ' όλα αυτά είναι δικός μου. Αν είσαι χωρίς να είσαι, δεν είναι δικό σου. Είναι για τους πεθαμένους, όχι για τους ζωντανούς. Έτσι δεν είναι. Είναι και δεν είναι. Αν είναι για τους πεθαμένους, είναι για αυτούς που δεν είναι. Για ποιον σκάψε τον τάφο? Για κανένα. Το για ποιαν? Για καμία. Ποιος θα ταθεί εδώ? Κάποια που ήταν γυναίκα κύριε, αλλά τώρα είναι νεκρή. Ο Θεός να την αναπαύσει. Ακριβολόγοι που είναι οι άτιμοι πρέπει να κυριολεκτούμε και να μετράμε τα λόγια μας, αλλιώς θα μας πεθάνει η διαμφισιμία. Πώς το θέλει ο άνθρωπος μέσα στο χώμα για να σαπίσει? Να σου πω, αν δεν είναι ήδη σάπτος από πριν, Μας φέρνουν κάτι συγκληρικά σάψανα τώρα τελευταία που σου γιατί τότε πρώτο κατά τους άψεις. τότε θα πάρει κάπου στα 8-9 χρόνια. Αυτό εκεί ας πούμε είναι μέσα εκεί 23 χρόνια. Ποιανού ήταν? Του Γιάννη, του καινοτοπίου, του βασιλιά. Αυτό, ναι. Άντρε, λοιπόν, άστραφτες από ευθυμία και η φαντασία σου έπλαθε κόσμους τόσες φορές με πήρες καβάλα στην πλάτη σου και τώρα τι φρική. Καλέ μωράτη, πες μου, σε παρακαλώ. Τι κύριε, Έτσι φαντάζεσαι θα ήταν και ο Αλέξανδρος μέσα στη γη. έτσι ακριβώς. Και θα βρονούσε για αυτός έτσι. Έτσι ακριβώς κύριε. Σκέψου, ράτε, τι πονταπές χρήσεις μας επιφυλάσσει ο κύκλος της ζωής. Δεν θα μπορούσε η φαντασία να ακολουθήσει τη σταδιοδρομία της εκλεκτής σκόνης του Μεγάλου Αλεξάνδρου και να τη βρει σε κόμμα παραείδου. Φάνε λίγο τραβηγμένη σκέψη. Αν τραβήξετε. Καθόλου, πρόσεξε. Ο Αλέξανδρος πεθαίνει, ο Αλέξανδρος τάπησε, ο Αλέξανδρος γλιστρεύει στη γη. Η γη είναι χώμα. Από το χώμα λάθουμε πυλό. Δεν θα μπορούσαν από τον πυλό του Αλεξάνδρου να φτιάξουν ένα χώμα για να βρουν την τρύπα ενός βαρύλου. Εμπρός.
Και λέει θα ακολουθήσει. Η κύβευσή της παρατάθηκε όσο επιτρέπεται. Το θάνατό της σκιάζει αμφιβολία. Αν δεν ερχόταν η ύπερθεν εντολή που παρακάμπτει τον ιερό κανόνα, τώρα είναι καλή. Θα κοίτονταν σε χώμα ανευλόγητο ως να ηχήσει η σάλπιγγα της κρίσης. Και αν λίγα ερεήμονες ευχές, σκύβαλα θα τις έκανε και πέτρες. Δεν μένει τίποτα άλλο. Τίποτα άλλο. Βάλτε τη μέση γη. Κι θε την άνοιξη, αυτόμορφο και ανέγκυχτο κορμί της να ανθίσουν με εξαίρεση. Για να ξέρεις, βρωμό παπά, όταν εσύ θα ουλιάζεις στη μαύρη κόλαση, η αδερφή μου θα έχει γίνει άγγελος Κυρίου. Όμορφη οφειλία. Στο καλό, θα ήθελα να σε έβλεπα στο πλάι του Άμλετ μου, η γυναίκα του, να ρέμω το μυθικό κρεβάτι σου, γλυκιά μου, όχι τον τάφο σου. Τριπλή κατάρα να πέσει στο κεφάλι του κακούργου που έσβησε τη λάμψη από το μυαλό σου. Μη ρίχνετε το χώμα. Να την πάρω μια τελευταία φορά στην αγκαλιά μου. Ποιος είναι εδώ, ο πρίγκιπας του πόνου, που ο λόγος του μαγεύει τους πλανήτες και τους πληγώνει η λύπη του. Εγώ είμαι αυτός, ο Άμλετ της Δανίας. Καλά, βρεις να σου πάρει την ψυχή μου, Φίλε, εγώ την αγαπούσα, 42.000 αδερφοί και σε πάνε να κάνουν ένα αγάπη, δεν θα την αγαπήσεις πως εγώ. Έλα, δείξε μου τι μπορείς να κάνεις, να κλάψεις, να παλέψεις, να νηστέψεις, τις άκρες σου να σκίσεις, να πιεις ξύδι, να φας ένα κροκόδιλο, να τα κάνω όλα. Θες να σε πάρω στον ουρανό μαζί της, εμπρός, ακολουθώ. Έχεις αυτές να φιαλείς για όρη και βουνά, θες να σφάξουν πάνω μας τον κόσμο. Άμλετ, δεν είναι τίποτα. Παραλυρεί για λίγο όσο κρατάει η κρίση του και στο ησυχάζει και είναι πράγος και σαν περιστερά όταν κλωσάει κλείνεται στη σιωπή του. Πες μου, κυρία, γιατί μου φέρασε έτσι. Εγώ πάντα σ' άκουσα. Αλλά δεν πειράζει. Όποιοι κι αν είναι οι άνθρωποι του Ηρακλή, δεν θα καυγήσει η γάτα, το σκυλί. Όπλησε την υπομονή σου όσο είπαμε χθες. Θα επιστρέψουν και να θα βρουν τον δρόμο τους. Υπάρχει μια θεότητα που πλάθει το σχήμα ζωής. Εμείς απλώς το αξεύουμε το αδρό περίγραμμα της. Κάτι σαν μάχη μέσα στην ψυχή μου μου έπαιρνε τον ύπνο, λες και ήμουν κατάδικος σε κάτεργο. Χωρίς να το πολυσκεφτώ, πετάγουμε από την καμπίνα. Ρίχνω στις πλάτες τον επενδύτη και έτσι ψηλαφώντας τα σκοτεινά, τους βρίσκω. Αρπάζω το φάκελο και πίσω στην καμπίνα. Τολμώ και ανοίγω την επίσημη σφραγίδα. Οράτιε,
τη άθλια βασιλική ατιμία, σαφέστατη εντολή, γαρνιρισμένη με διάφορες σαφρές δικαιολογίες για την ασφάλεια, λέει, της Δανίας και της Αγγλίας, διότι και μόνο το ότι ζω εν τη μονή ασύλληπτους κινδύνους, μόλις διαβάσουν το έγγραφο, να σπεύσουν χωρίς να αργοπορήσουν μια στιγμή και αμέσως να μου κόψουν το κεφάλι. Δεν είναι δυνατόν, κι όμως είναι. Πιασμένος καθώς ήμουνα στα δίχτυα της εφορίας τους πριν καν του πω το τίτλο «Ο νους μου στο παιδί το έργο», κατέστρωσα καινούριες οδηγίες και έκατσα και τις καθαρόμασα. Θέλεις να ακούσεις? Σε παρακαλώ. Έτοιμα σοβαρό του βασιλέως. Εφόσον η Αγγλία παραμένει πιστή υποτελής του και η αγάπη ανθίζει μεταξύ τους σαν τα μάτια, εφόσον η ειρήνη στέλνει ακόμα στεφανωμένη στάχια ανάμεσά τους, μόλις διαβάσουν την επιστολή, τους δυο κομμιστές να θανατώσουν πάραπα και προτού καν κοινωνήσουν. Πάμε λοιπόν ο Ρόζα Εγκράνης και ο Γκίλτερστερ. Και τώρα πες μου, δεν οφείλω εγώ αυτόν που σκότωσε τον βασιλιά μου, που εκπόρνευσε τη μάνα μου και μπήκε ανάμεσα στον θρόνο και τις βλέψεις μου, που είδε τη ζωή μου να σπαδάζει, πιασμένη από τα λυγίστρια του Μελφόρο, δεν είναι δίκαιο να τον τιμωρήσω? Σύντομα θα τη νέα από την Αγγλία. Θα μάθει και έτσι. Σύντομα, ναι. Όμως τότε ο καιρός είναι δικός μου. Τόσο κρατάει και η ζωή του ανθρώπου, ώστε να μετρήσεις ένα. Όμως λέει μωρά και πόσο λυπάμαι και το να έρθει, παραφεύγα το δίκαιο που πηγάζω στον καθένα και βλέπω την εικόνα του δικού του. Θα του ζητήσω να με συγχωρέσει. Χαιρετίζω ευτυχώς την επιστροφή της υψηλότητάς σας. Να σε ευχαριστώ, κύριε. Την γνωρίζεις αυτή την σώμικα. Όχι. Εάν η υψηλότητά σας επαρεστηθεί να ευκαιρίσει, θα είχα κάτι να σας μεταφέρω εκ μέρους της μεγαλειότητάς σας. Το καταλάβω, κύριε, ευθύμως και εμπλήρη εγρηγόρηση. Κάνει όμως μια ζέστη έντυπες και εσύ. Συμφωνώ με την υψηλότητά σας. Κάνει ζέστη. Καθόλου το αντίθετο, πίστεψε, με κάνει πολύ κρύο, σαν γολιά. Σαν το κύριε, σαν να κάνει κρύο. Δεν μας αισθάνομαι σαν να κάνει αποφόβραση, μια υγρασία, πεπλή. Αφορείτε, κύριε, κουφόβραση. Πολύ κουφόβραση. Είναι κάπως, πώς να το πω. Δεν ξέρω. Το θέμα, κύριε, έχει ως εξής. Προσφάτως επέστρεψε ο Λαέρτης. Πρόκειται για τον τέλειο κύριο. Σας διαβεβαιώ, με εκλεκτά χαρίσματα, αυρότατους τρόπους, εξαίρετο παρουσιαστικό, ανυπερθέτως ο χάρτης και ο οδηγός της ευγενίας, διότι συγκεντρώνει σε μία ήπειρο όλα τα μέρη που θαυμάζει ένας ευγενής. Κύριε, η περιγραφή τον διέσωσε χωρίς καμιά απώλεια, μόνο και αν τον διέσωσαμε για να τον απογράψουμε, γιατί την συνείδηση θα πάθαινε ναυτία και εμείς θα πελαγοτρομούσαμε εκεί που αυτός πλέει πλησίστιος. Γιατί λοιπόν τυλίγουμε αυτόν τον ευγενή με τις αγενείς ανάσες μας? Ορίστε. Δεν τα πάει καλά με την πυθική, προσπάθησε σε άλλη γλώσσα. Ποιος ο λόγος που κάνουμε λόγο για τον εν λόγο? Παρακαλώ. Το πορτοφόλι του είναι άδειο. Το ξόδεψε όλο το χρυσό λόγο. Λέτε, κύριε. Α, γνωρίζω ότι έχετε γνώση. Μακάρι, κύριε, να το γνώριζες, αλλά και να το γνώριζες δεν θα με τιμούσε ιδιαίτερα. Λοιπόν, κύριε. Έχετε γνώση της αξίας του Λαέρτη. Δεν τολμώ ούτε να το σκεφτώ. Φαίνεται σαν να ήθελα να συμπληθώ μαζί του. Αλλά να γνωρίζεις κάτι καλά είναι για μια μορφή αυτογνωσίας. Ενώ κύριε την αξία του στο όπλο του. Διότι κατά γενική ομολογία, όσο γνωρίζω την αξία του, κανείς δεν συγκρίνεται μαζί του. Ποιο είναι το όπλο του? Ψήφος μονομαχίας. Ο βασιλεύς, κύριε, στοιχημάτισε μαζί του 6 άλογα βαρβαρικά. Ότι σε 12 γύρους μεταξύ σας, ο Λαέρτης δεν θα σας περθεί κατά 3 χτυπήματα. Θα μπορούσε αυτό να τεθεί αμέσως σε ανοιχτή δοκιμασία, εάν η ευγένειά σας ευδοκούσε να απαντήσει. Εγώ, κύριε, θα ας πούμε σε αυτήν εδώ την αίθουσα. Ας φέρω λοιπόν ταξίδι και εφόσον αυτός ο κύριος θέλει και ο βασιλιάς δεν αλλάξει γνώμη, θα προσπαθήσω να κερδίσω το στοίχημά του. Αν όχι, θα μου μείνουν η ντροπή και τα επιπλέον χτυπήματα. Στην υπηρεσία της υψηλότητάς σας. Θα χάσεις. Θα κερδίσω στα σημεία. Όμως δεν φαντάζεσαι τι στενοχώρια μου σφίγγει την καρδιά.
Αλλά δεν θα είναι τίποτα μια απλή αμνησία. Ένα κακό προαίσθημα στα αυτά που ταράζουν τις γυναίκες. Αν κάτι δεν αρέσει στην ψυχή σου, άκουσε έτσι, θα τους προλάβω και θα τους πω ότι δεν αισθάνεσαι καλά. Ούτε να το σκεφτείς. Αν είναι τώρα, δεν θα είναι μετά. Αν δεν είναι μετά, θα είναι τώρα. Αν δεν είναι τώρα, θα είναι πάντως μετά. Το πάνω είναι να είσαι έτοιμος. Αφού κανείς μας δεν γνωρίζει τι αφήνει φεύγοντας, τι σημασία έχει αν θα φύγεις νωρίς. Ας είναι. Δοκιμή. 1, 2, 1, δοκιμή. Έλα, Άμλετ, δώσ' μου το χέρι σου. Και πάρε αυτό το χέρι από μένα. Συγχώρεσαι με, κυρία Σάββη. Όλοι εδώ γνωρίζουν, να τις είχα το μάθει πως με βασανίζει μια αρρώστια της ψυχής. Ό,τι κι αν έκανα που πλήρωσε τα αισθήματά σου, έφυξε το δίκαιο ή την τιμή σου, ήταν τρέλα. Αδίκησε ο Άμλετ ο Λαέρτη, ότι δεν ήταν ο Άμλετ. Αν ο Άμλετ φύγει από τον εαυτό του και είναι άλλος και αδικήσει τον Λαέρτη όταν πια δεν είναι ο εαυτός του, τότε δεν φταίει ο Άμλετ. Ο Άμλετ το αρνείται. Ποιος φταίει τότε? Η τρέλα του. Και αν φταίει μόνο η τρέλα του, τότε ο Άμλετ είναι και αυτός από τους αδικημένους. Λυπήστο. Η τρέλα του είναι εχθρός του. Για την καρδιά μου θα αρνηθώ. Όμως για τη τιμή μου επιφυλάσσομαι. Δεν θα δεχτώ τη συμφιλίωση αν δεν αποφανθούν για αυτήν οι δικαστές, ώστε να παραμείνει το όνομά μου άτομο και ακυλίδωτο. Ως τότε, δέχομαι την αγάπη που προσφέρεις. Δώστε μας ξύφη. Αυτό είναι βαρύ, δώστε μου άλλο. Αυτό είναι ότι πρέπει. Έχουμε όλα το ίδιο μήκος. Ναι, βεβαίως, κυρία μου. Εάν το πρώτο χτύπημα ή το δεύτερο το δώσει ο Άμλετ ή στον τρίτο γύρο πετύχει ισοπαλία, ο βασιλιάς στον Άμλετ θα υψώσει το ποτήρι του και μέσα του θα ρίξει ένα μαργαριτάρι πιο λαμπερό από όσα έχει το στέμα 4 βασιλιών της Δανίας. Εμπρός! Ένα! Όχι! Κρίση! Ετοιμάζεται να μας αφέστατο. Πάλι. Ένα λεπτό, σταθείτε. Τούτο το μαργαριτάρι, Άμλετ, είναι δικό σου. Δώστε του το ποτήρι. Να τελειώσω. Πάλι. Κάνω χτύπημα. Τι λες? Μ' άνοιξε να το δέχομαι. Ο γιος μας θα νικήσει. Είναι βαρύς να φαίνεσαι. Άμλετ, πάρ' το μαντίλι μου, σκούπισε τον υδρότα σου. Κυρία. Η βασίλισσα πίνει. Στην ευτυχία σου. Γερτρούδη, μην πιείς. Θα πιω. Συγχώρεσέ με, κυρία μου. Το δηλητήριο, πολύ αργά. Ακόμα δεν τολμώ να πιω, σε λίγο. Έλα να σου σκουπίσω τον υδρότα σου. Τώρα θα το χτυπήσω. Φιβάλλα. Σαν να το αποστρέφει την ψυχή μου. Πάμε Λαέρτη, η τρίτη. Σοβαρέψου. Σύπρα λοιπόν, σου πέφτω λίγο, σου χτύπα. Έτσι λες. Ορίστε τους. Κανένας τίποτα. Τώρα σε πέτυχα. Τη βασίλισσα. Βοηθήστε τη βασίλισσα. Εγώ έχουν και οι δύο. Κυρία μου, πώς είσαι? Πώς συμβαίνει. Πιάστηκα στο ίδιο με το δόκαμα. Πέθανε και το δώρο μου. Δικαιοσύνη. Πώς είναι η βασίλισσα? Δεν άντεξε. Μόνο το αίμα που είδε και το θύμισε. Όχι. Άμλετ, το ποτό. Το ποτό, καλέ Άμλετ. Είχε δηλητήριο. Άθλιο έγκλημα. Κλείστε τις πόρτες. Προδότες. Τρέξτε. Βρείτε τους προδότες. Εδώ είναι, Άμλετ. Εδώ μέσα. Άμλετ, πεθαίνεις. Δεν υπάρχει φάρμακο στον κόσμο να σε σώσει. Το όργανο του κακού που κρατάς στο χέρι σου με κοφτερή αιχμή και δηλητήριο.
Γύρισε να πει μου για συχνή πράξη. Δεν έχω άλλη ανάσα. Ο βασιλιάς. Ο βασιλιάς. Αυτός τα έκανε όλα. Κύριε Χμή, εργητήριο. Εμπρός λοιπόν, φαρμάκι, τη δουλειά σου. Φίλοι, βοηθήστε με. Εδώ είμαι ακόμα. Μόνο πληγώθηκα. Στρέμω, μεικτή, βοηθοφώνε, το δηλητήριο σου και στο όλο. Και το μαργαριτάρι σου μαζί μου. Παντρέψου το, καταραμένο, τράβα να βρεις τη μάνα του. Ας ανταλλάξω τη συγχώρεση, Ευγενική Μωάμετ. Να μου πέσει πάνω σου ο δικός μου θάνατος και του πατέρα μου. Ούτε ο δικός σου επάνω μου. Ο ουρανός να σου το συγχωρέσει. Εσείς που στέκεστε χλωμοί και τρέμετε με αυτά που έχουν γίνει σαν πρόσωπα φρουδά, σαν θεατές σε αυτό το δράμα αν είχα καιρό. Όμως αυτός ο αδέκαστος κλητήρας, ο θάνατος δεν έχετε κουβέντα. Οράτη, ευθέτω, εσύ ζεις, δικαίωσέ με σε όσους αμφιβάλλουν. Τι είναι αυτό, σαν θόρυβος πολέμου. Ο νεαρός Φάρτιμπρας που γυρίζει νικητής από την Πολωνία αποδίδει στρατιωτικές σκηνές στον Άγγλο πρέσβη. Πεθαίνω, οράτε, το δηλητήριο κάθισε σαν μποράκι στην ψυχή μου. Δεν πρόκειται να ζήσω για να ακούσω τα νέα από την Αγγλία, όμως προβλέπω πως ο βασιλιάς θα εκλεγεί ο Φάρτιμπρας. Με τη στενή μου ανάσα τον ψηφίζω. Τα άλλα είναι σιωπή. Τώρα σπάει μια ευγενική καρδιά. Καληνύχτα, γλυκιά μου πρίγκιπα και σμήνη αγγέλων ας ενανουρίσουν στο τελευταίο σου ύπνο. Φρικτό θέαμα. Το μήνυμά μας από την Αγγλία φτάνει και αυτό αργά. Και δεν υπάρχει αυτός που θα τα ακούσει για να μάθει ότι εκτελέστηκε η εντολή του και πέθαναν ο Ρόζενκραντς και ο Γκίλντενστέρν. Τώρα ποιος θα μας πει το ευχαριστώ. Δεν θα τα ακούγατε από το στόμα του και ζωντανός να ήταν. Αυτός δεν διέταξε ποτέ το θάνατό τους. Όμως όλοι
αιματηρό μυστήριο, πείτε τώρα να υψώσουνε τα λείψανα επάνω σε βάθμο, να τα βλέπει ο κόσμος όλος, κι εγώ σε αυτούς που ακόμα δεν γνωρίζουν θα διηγηθώ πως φτάσαμε ως εδώ. Θα ακούσετε για πράξεις παραφύσιν, για έργα αιματηρά, για θεία δίκη, για φόνους κατά τύχη, για θανάτους ανέτειους μα προμελετημένους με πανουργία και στο τέλος όλων για σχέδια που πήραν λάθος δρόμο και αφάνισαν αυτούς που τα εξηθέναν. Αμέσως θα τα ακούσουμε. Όσο για μένα, η τύχη με θλίψη θα αγκαλιάσω. Έχω προνόμιο που δεν ξεχνώ σε τούτο το βασίλειο. Και τώρα ήρθε η στιγμή να τα διεκδικήσω. Υψώστε με ευλάβη τον Όμερ, σαν πολεμιστή. Φεύγει ένας που θα έχει γίνει κάποτε στον κόσμο μεγάλος βασιλιάς. Το θάνατό του θα σας αναγγείλουν πένθυμα με εμβατήρια και ήττικα στον όπλο. Ας περάσει. Σηκώστε τους νεκρούς. Το θέαμα αυτό ταιριάζει στο πεδίο της μάχης, όχι εδώ. Οι στρατιώτες να πυροβολήσουν. Να είσαι ή να μην είσαι, να το ερώτημα. Πού βρίσκεται η ευγένεια του ανθρώπου να σε χτυπάει, να σε εξευτελίζει μοίρα αλλοπρόσαλη και να υπομένεις ή να ξεσηκωθείς, να πάρεις τα όπλα